Μπορούμε να αρχίσουμε την καταγραφή τώρα. Ε, Καλημέρα, καλησπέρα σε όλους. Έχουμε την ευτυχία, θα το έλεγα, να βρισκόμαστε όλοι σε αυτό το meeting, διότι ουσιαστικά αποτελεί ένα από τα βήματα ανανέωσης και ανασυγκρότησης της Νέας Δημοκρατίας στην Αυστραλία και ευρύτερα στην Οκεανία. Για πολλούς και διάφορους λόγους υπήρξε μία, θα λέγαμε, αδράνεια για κάποια χρόνια, αλλά πάρθηκε μία απόφαση από ορισμένα στελέχη και φίλους να υπάρξει μία αναζωπήρωση και μία διαδικασία για κάτι καινούριο. Έγιναν κάποια βήματα μέχρι αυτή τη στιγμή, όπως μία συνάντηση στο Σίδνεϊ για να τεθούν κάποιες βάσεις, ένα δελτίο τύπου, μία αναφορά στον κύριο Φόρτομα στην Αθήνα και βεβαίως το δεύτερο στάδιο είναι αυτό στο οποίο βρισκόμαστε σήμερα, που είναι μια σειρά από webinars. Αυτό είναι το πρώτο webinar που κάνει η ΔΕΕΠ Νέας Δημοκρατίας Βορείου Αυστραλίας. Θα υπάρξουν άλλα δύο που θα αφορούν τις περιοχές της Βρισβάνης και της Βορείου Αυστραλίας με επίκεντρο τον Ντάρουιν. Θα ήθελα να δώσω το λόγο πριν ξεκινήσουμε τις ομιλίες, τις τυπικές ομιλίες των διαφόρων συμμετεχόντων. Θα ήθελα να δώσω το λόγο στον πρόεδρο της ΔΕΕΠ Νέας Δημοκρατίας Βορείου Αυστραλίας, τον κύριο Καλιμάνη, να κάνει ένα χαιρετισμό και αν είμαστε τυχεροί και καταφέρει ο κύριος βουλευτής να συνδεθεί, θα έχουμε μετά τον κύριο Φόρτομα. Ιδάλλως θα προχωρήσουμε με τη σειρά των ομιλητών μας. Ευχαριστώ, Βασίλη, και εγώ με τη σειρά μου σας καλωσορίζω. Όπως ανέφερε και ο γραμματέας της ΔΕΠ Βορείου Αυστραλίας, ο κ. Αδραχτάς, είμαι ο πρόεδρος της ΔΕΠ. Το όνομά μου είναι Γιάννης Καλιμάνης. Χαιρετώ και θεωρώ ότι είναι αυτή η αρχή των webinars μια ιστορική ημέρα, διότι μας φέρνει πολύ πιο κοντά και με την επανακίνηση, αν θέλετε να χρησιμοποιήσω αυτή τη λέξη, που κάνουμε γενικά σε όλοι οι απόδημοι, με την ανασυγκρότηση των ΔΕΠ και των τμήματων στις όλες τις χώρες όπου είμαστε οι Έλληνες, θεωρώ ότι είναι η κατάλληλη στιγμή, η καταλληλότερη, να μπορέσουμε να φέρουμε εις πέρας και να δείξουμε τη δύναμή μας, κάτι το οποίο παλεύαμε τώρα για αρκετές δεκαετίες, το γνωρίζετε θεωρώ όλοι σας αυτό, για να μπορέσουμε να εκπροσωπηθούμε επιτέλους κάποτε και εμείς στην Ελληνική Βουλή, στο Ελληνικό Κοινοβούλιο. Θεωρώ ότι είναι η καταλληλότερη στιγμή και θα πρέπει αυτή τη στιγμή εμείς οι απόδημοι να την εκμεταλλευτούμε και παράλληλα να συνεργαστούμε για να προωθήσουμε ό,τι είναι δυνατόν, τη γλώσσα μας, τον πολιτισμό μας και πολλά άλλα τα οποία θα τα πούμε στην πορεία, για να μπορέσουμε να δείξουμε τη δύναμή μας, μία δύναμη η οποία είναι τεράστια και πρέπει να αξιοποιηθεί και από μας αλλά και από τη Μητρόπολη την Ελλάδα. Οι παράγοντες που μας ενώνουν είναι πάρα πολλοί και πάρα πολύ ισχυροί. Γι' αυτό λοιπόν θεωρώ ότι δεν θα πρέπει να αφήσουμε αυτή την ευκαιρία να πάει χαμένη και ευελπιστώ παράλληλα ότι θα έχουμε την αγαστή συνεργασία του κέντρου, του κόμματος, για να μπορέσουμε να βαδίσουμε και να τρέξουμε σε γρήγορους ρυθμούς όπως απαιτούν οι καιροί, για να έχουμε επιτυχία στο έργο μας. Με αυτή την συνένεση και με αυτή την σύμπνευση θα μπορέσουμε, και το ελπίζω και είμαι σίγουρος γι' αυτό, να περάσουμε τη Νέα Δημοκρατία σε μια νέα εποχή, το κόμμα μας, και να το κρατήσουμε ψηλά στο βάθρο της κυβέρνησης για πολλά χρόνια. Σας ευχαριστώ. Ωραία, σε ευχαριστούμε, Γιάννη. Εγώ απλά να πω ότι η ιστορική συγκυρία είναι πάρα πολύ θετική.
θετική για τις σχέσεις της Διασποράς με την Μητρόπολη. Η Μητρόπολη για πολύ συγκεκριμένους λόγους έχει ανάγκη τη Διασπορά, ίσως τώρα περισσότερο παρά ποτέ, αλλά και η Διασπορά έχει για τους δικούς της λόγους εξαιρετική ανάγκη το να βρει τρόπους να επανασυνδεθεί και να αναζωπυρώσει τη σχέση της με τη Μητρόπολη. Πιστεύω ότι αυτή η σχέση τροφοδοτείται από, να το πούμε έτσι κάπως ομά, συμφέροντα εκατέρωθεν, τα οποία όμως είναι κοινά ή μπορούν να συνυπάρξουν. Επομένως, θα πρέπει, πιστεύω, σαν μια προσπάθεια ανανέωσης της Νέας Δημοκρατίας, να αξιοποιήσουμε αυτή τη δυναμική με τον καλύτερο τρόπο τόσο για τη Μητρόπολη όσο και για τη Διασπορά. Θα προχωρήσουμε τώρα, εφόσον δεν έχουμε μαζί μας τον κύριο Φόρτωμα. Βλέπω όμως ότι έχουμε μαζί μας τον Σπύρο τον Χαγαβημάνα από το Υπουργείο Ασύλου και Μετανάστευσης, τον καλό φίλο, σύμβουλο στον Υπουργό. Γεια σου, Σπύρο. Καλώς όρισες, Σπύρο. Γεια σας. Χαίρομαι πάρα πολύ που σας βλέπω. Ωραία, να είσαι καλά. Θα σου δώσουμε το λόγο αφού μιλήσουν όλοι στο τέλος, να κάνεις ένα πολύ εκτεταμένο σχόλιο, γιατί τώρα έχουμε λίγο περισσότερο χρόνο. Θα δώσω όμως το λόγο τώρα στον Νίκο τον Καραμάνο από την Athens Financial Services για να μας αναπτύξει ένα εξαιρετικά ενδιαφέρον θέμα, το οποίο ενδιαφέρει άμεσα την ομογένεια, τη διασπορά, και την ενδιαφέρει σε ένα σημείο που πολλές φορές μας διαφεύγει, αλλά είναι κεντρικής, νευραλγικής σημασίας. Να το πω λίγο απλά και απλουστευμένα, ή αν θέλετε και ομά, δι χρημάτων. Τίποτα δεν γίνεται χωρίς χρήματα. Επομένως, το ζήτημα του επιχειρήν και της οικονομικής επένδυσης όλων των προσπαθειών είναι τεράστια σημασίας. Επομένως, Νίκο, ο λόγος σε σένα για να μας αναπτύξεις το θέμα, το σύγχρονο επενδυτικό και επιχειρηματικό οικοσύστημα στην Ελλάδα. Τέλεια. Καλημέρα, καλησπέρα σε όλους. Ευχαριστώ για την πρόσκληση. Έχω παρατηρήσει γενικότερα ότι στο εξωτερικό, οι Έλληνες στο εξωτερικό ακόμα δεν έχουν αντιληφθεί τις αλλαγές τις μεγάλες που έχουν γίνει στην Ελλάδα, και αυτό είναι αυτό που θα ήθελα να αναπτύξω στη συγκεκριμένη ομιλία. Τις μεγάλες αλλαγές που έχουν έρθει στη χώρα μας σε σχέση με το επιχειρήν και γενικότερα με τη γραφειοκρατία. Όλοι οι Έλληνες του εξωτερικού γνωρίζουν και έχουν μείνει αναγκαστικά, γιατί έτσι είχαμε εκπαιδευτεί και όλοι, και εμείς ακόμα δεν το πιστεύουμε ότι έχουν αλλάξει τόσο πολύ τα πράγματα, στο θέμα της γραφειοκρατίας. Πριν 10 χρόνια, 7 χρόνια, για να πάρεις ας πούμε μια βεβαίωση οικογενειακής κατάστασης, έπρεπε να πας στο ΚΕΠ, να περιμένεις 15-20 ημέρες και πολλές φορές μπορεί και παραπάνω για να την πάρεις, και να πας να την παραλάβεις. Πλέον, μέσω των συστημάτων που έχουν αναπτυχθεί του gov.gr, του ενιαίου συστήματος δηλαδή των Υπουργείων, που έχουν διασυνδεθεί όλες οι υπηρεσίες, σχεδόν όλες οι υπηρεσίες, αλλά ένα 80% έχει διασυνδεθεί, πλέον το παίρνεις το πιστοποιητικό αυτό σε 1 λεπτό. Αυτό είναι μια τεράστια αλλαγή, γιατί και δίνει ένα συγκριτικό πλεονέκτημα σε σχέση με τις άλλες χώρες της Ευρώπης, π.χ. Βέλγιο, που ακόμα και σήμερα τη βεβαίωση της οικογενειακής κατάστασης κάνεις περίπου 20 ημέρες για να την παραλάβεις από το Δήμο. Όλο αυτό θα μου πείτε τι σχέση έχει με την επιχειρηματικότητα. Όλο αυτό, η επιχειρηματικότητα δεν είναι μόνο φόροι. Η επιχειρηματικότητα είναι και το micromanagement που προσπαθεί να αντιμετωπίσει ένας επιχειρηματίας που ξεκινάει το επιχειρήν του. Άλλο, και πρέπει έτσι να ξεχωρίσουμε λίγο τι εννοούμε επενδύση και επιχειρήσεις. Όταν ξεκινάει ένας απλός άνθρωπος μία επιχείρηση, είναι εντελώς διαφορετικό από το να έρθει ένα fund και να επενδύσει στη χώρα με πολλά εκατομμύρια. Είναι δύο διαφορετικά σενάρια. Όταν λοιπόν ένας άνθρωπος ξεκινάει με ιδιαία κεφάλαια πολλές φορές, να κάνει μία επιχείρηση, μία ιδέα, να στήσει ένα επιχειρηματικό όραμα και πρέπει να αντιμετωπίσει ένα όγκο γραφειοκρατίας και να το διαχειριστεί οτιδήποτε πρέπει να γίνει μέσα σε μια επιχείρηση, είναι εντελώς διαφορετικό από το να έρθει ένα fund, να βάλει 10 εκατομμύρια, να προσλάβει συμβούλους για όλα τα πόστα και να τρέξει η επιχείρηση. Είναι δύο διαφορετικά τελείως σενάρια. Οπότε η Ελλάδα από το 2019 και μέσω
του COVID το χρησιμοποίησαν και καλά κάνανε. Δηλαδή έγινε μια επιτάχυνση όλης αυτής της διαδικασίας. Γίνανε όλες οι υπηρεσίες ψηφιακά. Για παράδειγμα, να γίνει η έναρξη μιας επιχείρησης, θέλουμε πλέον περίπου 10 με 15 λεπτά. Μιας ανώνυμης επιχείρησης ή μιας ατομικής επιχείρησης. Maximum. Το να φτιάξουμε έναν τραπεζικό λογαριασμό είναι εντός 8 ωρών. Όλα αυτά έχουν δημιουργήσει πράγματα τα οποία ήθελες χρόνο για να τα κάνεις. 10, 20, 30 μέρες πολλές φορές. Αν ήταν ανώνυμη ακόμα περισσότερο, πλέον δεν χρειάζεται. Πέρα από αυτό, λοιπόν, η γραφειοκρατία η οποία έχει μειωθεί πάρα πολύ μέσω του Gov και του Gov Wallet που υπάρχει, έχουν αναπτυχθεί και τα φορολογικά έτσι, κίνητρα για να μπορέσουμε να επιστραφούν πίσω οι άνθρωποι, οι Έλληνες που μετανάστευσαν την περίοδο της κρίσης. Το κύριο έτσι κίνητρο που υπάρχει, τα δύο βασικά που για μένα που είναι έτσι πολύ δυνατά, είναι το άρθρο 5Γ που είναι για τους μισθωτούς, που είναι 50% έκπτωση για 5 χρόνια στη μισθοδοσία τους. Δηλαδή κάποιος ο οποίος έρχεται στην Ελλάδα, ήταν φορολογικός κάτοικος εξωτερικού και έρχεται στην Ελλάδα ή είναι αλλοδαπός Ισραήλ, Αμερική, Βέλγιο, Ιταλία κτλ. Και έρχεται να εργαστεί μόνιμα στην Ελλάδα, για 5 χρόνια έχει 50% έκπτωση με βάση το άρθρο 5Γ. Πράγμα το οποίο δεν έχει γίνει έτσι το σωστό expose προς τα έξω και ο κόσμος δεν το ξέρει όταν έρχεται να δουλέψει στην Ελλάδα για να το μετρήσει, γιατί και αυτό είναι ένα μετρήσιμο στοιχείο. Το άλλο έτσι δυνατό κίνητρο είναι για τους συνταξιούχους, οι οποίοι εφόσον φέρνουν τη φορολογική τους έδρα στην Ελλάδα έχουν flat tax για 15 χρόνια 7%. Και αυτό είναι έτσι ένα ισχυρό κίνητρο το οποίο δεν έχει ακουστεί πάρα πολύ και δεν έχει χρησιμοποιηθεί από πολύ κόσμο. Γενικότερα, εντάξει, ο φορολογικός, ο φόρος ο εταιρικός είναι 22%, ενώ τα μερίσματα είναι 5%. Μην σας κουράσω πολύ έτσι με ποσοστά. Το θέμα είναι ότι έχουμε αλλάξει πάρα πολύ στον τρόπο έναρξης μιας επιχείρησης, στον τρόπο αδειοδότησης μιας επιχείρησης και στον τρόπο που επενδύει μια επιχείρηση. Φυσικά θα πρέπει να υπάρχει δομή και να μην γίνεται έτσι αέρα πατέρα που λέγαμε παλιά η έναρξη μιας επιχείρησης. Θεωρώ πάντως ότι έχει αλλάξει πάρα πολύ τα τελευταία 6-7 χρόνια η δομή του επιχειρηματικού οικοσυστήματος και σε φορολογικό κομμάτι, αλλά και στο κομμάτι της γραφειοκρατίας. Ε, Τώρα από εκεί και πέρα υπάρχουν διάφορα έτσι θέματα που μπορούμε να αναπτύξουμε, όπως είναι τα φορολογικά κίνητρα, στον τρόπο λειτουργίας κάποιων πραγμάτων, π.χ. Στην έναρξη μιας επιχείρησης υγειονομικού ενδιαφέροντος ή ενός real estate, που είναι έτσι που έρχονται πάρα πολλοί επενδυτές για να ανοίξουν ένα τουριστικό κατάλημα, για παράδειγμα. Πλέον έχουμε την πληροφορία, μπορούν να έρθουν να κάνουν έτσι ένα πολύ ωραίο επενδυτικό σχήμα οι Έλληνες οι ομογενείς του εξωτερικού και να κάνουν κάποιο έτσι τουριστικό κατάλημα ή να επενδύσουν και να έχουν κάποιο παθητικό εισόδημα, χρησιμοποιώντας όλα αυτά τα ευεργετήματα, τα φορολογικά κίνητρα που έχουν αναπτυχθεί στη χώρα μας. Ε, το μόνο που χρειάζονται είναι να υπάρχει το όραμα, το επιχειρηματικό πλάνο και έτσι μια θετική άποψη σιγά σιγά για τον τρόπο λειτουργίας του κράτους σε θέματα φορολόγησης και αντιμετώπισης γενικότερα του επιχειρήν. Το μόνο που δεν έχει γίνει ακόμα, που βλέπουμε ότι καθυστερεί γενικότερα, είναι το θέμα του κτηματολογίου. Το οποίο, έτσι να πούμε λίγο σαν fun fact, κάποια θέματα. Το 2012 όταν έγινε το ε9 ξανά, μετά το 1995 έγινε το 2012, έγινε το ε9, η καταγραφή δηλαδή των ακινήτων στην εφορία. Η πρώτη καταγραφή που έγινε έδειξε στο Υπουργείο Οικονομικών διπλάσια έκταση από τη χώρα να έχει δηλωθεί. Αυτό συνδέεται και λίγο με το σκάνδαλο του ΕΠΚΕ, αν το συνδέσετε, αλλά είχε δηλωθεί στο Υπουργείο Οικονομικών ηλεκτρονικά 2 φορές η χώρα σε έκταση. Από εκεί και πέρα καταλαβαίνετε ότι πώς είχαν δηλωθεί πράγματα, πώς είχαν δανειοδοτηθεί πράγματα και πώς είχαν μπει υποθήκη πράγματα, χωρίς να υπάρχουν έτσι οι κατάλληλοι έλεγχοι. Αυτό τώρα έχει αλλάξει κατά πολύ, προφανώς, απλά έχει καθυστερήσει πάρα πολύ το κτηματολόγιο να ψηφιοποιηθεί, ούτως ώστε να μην καθυστερούνται τα συμβόλαια. Αυτό που ακούτε συχνά πλέον σαν καθυστέρηση είναι οι συμβολογράφοι ότι καθυστερούν με τα συμβόλαια. Και αυτό έχει νομοθετηθεί με την ηλεκτρονική ταυτότητα ακινήτου, το οποίο σιγά σιγά θεωρώ σε 1-2 χρόνια θα έχει οριστικοποιηθεί και θα έχει έτσι
τελεσφορήσει, οπότε και εκεί δεν θα έχουμε τη γραφειοκρατία που υπάρχει σήμερα. Πολλές φορές ένα κίνητο για να μετεγραφεί από πώληση αυτή τη στιγμή μπορεί να θέλει από 6 έως 9 μήνες. Είναι πολύ ο χρόνος για έναν επενδυτή ο οποίος έρχεται π.χ. από το Ισραήλ να θέλει να επενδύσει, να αγοράσει ένα κίνητο και να θέλει 6 έως 9 μήνες, και πολλές φορές βρίσκονται οι συμβολογράφοι, οι δικηγόροι, οι λογιστές αντιμέτωποι με τον επενδυτή ότι τον κοροϊδεύουν στην ουσία, ενώ δεν είναι έτσι η πραγματικότητα. Αυτά τώρα, εντάξει, σιγά σιγά όπως καταλάβατε έχουν αλλάξει κάποια πράγματα. Δεν ξέρω ποια από αυτά είσαστε γνώστες πάνω σε αυτό το κομμάτι και αν θέλετε κάτι να ρωτήσετε μέχρι αυτά που έχω πει μέχρι τώρα. Νίκο, έθεσες, ξεκαθάρισες με πολύ σαφήνεια ορισμένα πράγματα, έθεσες κάποια ζητήματα τα οποία νομίζω ότι θα προκαλέσουν μια συζήτηση, αλλά θα τα κρατήσουμε αυτά στο Ωραία. τέλος, που Τέλεια. μιλήσουν όλοι, για να μπορέσουμε να έχουμε μια συνολική τοποθέτηση με ερωτήσεις και απαντήσεις. Αν δεν σε Ωραία, πειράζει. ωραία. Δεν κανένα πρόβλημα. Νομίζω είχα 10 λεπτά, δεν ξέρω αν τα έχω ξεπεράσει. Να με Όχι, όχι, ρωτήσετε όχι, στον δεν έχεις χρόνο. ξεπεράσει, μια χαρά Ωραία. είμαστε. Λοιπόν, Τα πάμε πολύ καλά στα βασικά κίνητρα, υπέρβαση της γραφειοκρατίας μερική αλλά ικανή, ζητηματάκια με το κτηματολόγιο και με τις μεταβιβάσεις, εκεί το πράγμα είναι ακόμα ακριβώς. δύσκολο, και βεβαίως τίθενται πολλά ερωτήματα, εγώ θα ήθελα να ρωτήσω δηλαδή προσωπικά, αλλά το αφήνουμε αυτό για μετά, Ναι. για το ποιου είδους επιχειρητή, τύπη επιχειρήν είναι αυτή τη στιγμή νευραλγική και θα λέγαμε ιδιαίτερα δημοφιλής στην Ελλάδα. Αλλά το βλέπουμε Ωραία. αυτό Είναι κάτι που μετά έχω στη σημειώσει για συζήτηση. να πω ούτως ή άλλως και μετά από Ωραία, το ωραία. φορολογικά κίνητρα. Γενικότερα, οι επενδύσεις αυτή τη στιγμή που γίνονται στη χώρα μας είναι σε θέματα υπηρεσιών, τεχνολογίας. Πολύ βασικό. Έχουν έρθει δύο πολύ μεγάλες εταιρείες που την χάνουν να είναι και πελάτες μας, όπως είναι η Amstec, που είναι στην ουσία ο Ινδός ο Σούνακ, που ήταν και ο γαμπρός του πρώην πρωθυπουργός της Αγγλίας, οι οποίοι έχουν τους δορυφόρους στην Ινδία, έχουν έρθει Ελλάδα. Και η Multiplier, που είναι διεθνής HR consultancy στο επίπεδο προσέγγισης και recruiting γενικότερα του ανθρώπινου δυναμικού. Λόγω του ότι η Ελλάδα έχει έτσι ένα πλεονέκτημα με τους φόρους που είπαμε στο non-dom, να δουλεύουν εξ αποστάσεως, να είναι χαμηλή φορολόγηση και ούτω καθεξής, σε σχέση με τις άλλες ευρωπαϊκές χώρες, και επειδή υπάρχει και το ανθρώπινο δυναμικό, δηλαδή έτσι πολύ καλοί επιστήμονες σε θέματα developers, IT, cyber security και ούτω καθεξής, είμαστε πολύ δυνατοί σε αυτό το κομμάτι. Έχουμε προσεγγίσει αυτές τις εταιρείες ούτως ώστε να λειτουργούν μέσω της χώρας μας. Άρα έχουν έρθει, έχουν κάνει υποκαταστήματα λοδαπής εδώ και λειτουργούν μέσω αυτών των υποκαταστημάτων στην Ελλάδα, στην Αθήνα. Το πιο έτσι νευραλγικό κομμάτι σε θέματα επενδύσεων είναι το real estate, όπως γνωρίζετε. Ήδη λένε ότι έχει κάνει πικ, αλλά φανταστείτε ότι έχει κάνει πικ μόνο σε Αθήνα, Θεσσαλονίκη και Πάτρα. Ακόμα δεν έχουμε πιάσει περιοχές όπως είναι Εύβοια, όπως είναι Ήπειρος, όπως είναι γύρω από τη λίμνη Πλαστήρα, ας πούμε, ή Λάρισα κτλ. Ακόμα εκεί δεν έχει γίνει, ε, δεν έχουμε δει αυτό το επενδυτικό οργασμό όπως υπήρχε στην Αθήνα και ειδικά στα νότια προάστια και ούτω καθεξής. Και βέβαια στο τουριστικό κομμάτι και στο logistic. Αυτά είναι τα βασικά σημεία που κοιτάνε τη χώρα μας. Αυτά τα τρία. Στο logistics, στον Ασπρόπυργο που γίνονται όλες οι επενδύσεις, γιατί γίνεται κόμβος, όπως γνωρίζετε, και στον τουρισμό, το οποίο επενδύουν όχι τόσο πολύ πλέον σε καταλύματα, όσο στην εμπειρία. Όπως γνωρίζετε, στην Ελλάδα ακόμα είμαστε πίσω στην τουριστική υπηρεσία, σε θέματα εμπειρίας του τουρίστα που έρχεται στην Ελλάδα. Η Ελλάδα δεν είναι μόνο θάλασσα και ήλιος και ταβερνάκια. Έχει και μια ιστορία, η οποία μαζί με την ιστορία μπορεί να γίνει πάρα πολλά πράγματα σε σχέση με το τουριστικό κομμάτι. Όπως παράδειγμα έχουμε εταιρεία αυτή τη στιγμή, Ελληνοκύπριος, ο οποίος ήρθε από την Αμερική, εγκαταστάθηκε στην Κρήτη και στη Ρόδο και έχει φτιάξει τα audiobooks, αν γνωρίζετε, που μαζί με το εισιτήριο π.χ. της Ακρόπολης παίρνεις και ένα audiobook για να ακούσεις όλη την ιστορία της Ακρόπολης. Αυτό ήταν ένα έτσι από τα case study πελάτη, το οποίο ήταν από τα πιο επιτυχημένα, με άμεση απόδοση κερδών 20-30%.
Αυτά σε γενικά πλαίσια έχω να πω. Τα είπα γρήγορα γιατί αγχώθηκα λίγο για τον χρόνο. Από εκεί και Όχι, πέρα μπορούμε εντάξει, να εντάξει, θα πούμε πολλά επανέλθουμε. πράγματα. Θα επανέλθουμε, γιατί ούτως ή άλλως Ναι. τίθενται τα ερωτήματα και τα προβλήματα παραμένουν, όπως για παράδειγμα τι κάνουμε στο πρωτογενή τομέα της οικονομίας, τι είδους τουρισμός μας ενδιαφέρει από πλευράς δηλαδή εναλλακτικού ή μη. Αυτό που είπες είναι πολύ Σωστά. σημαντικό όσον αφορά την κουλτούρα και την εμπειρία του τουρισμού που μας λείπει ακόμα. Βέβαια. Αλλά θα τα δούμε ένα-ένα μετά στη συζήτηση. Ωραία. Ευχαριστώ πάρα πολύ, Νίκο. Θα ήθελα τώρα να δώσω το λόγο στον Παύλο, τον κύριο Ασλανίδη, ο οποίος, απλά θυμίζω, είναι αναπληρωτής τομεάρχης εργασίας και κοινωνικών υποθέσεων της Νέας Δημοκρατίας και επιχειρηματίας βέβαια, και θα μας δώσει μια εικόνα, τη δική του εικόνα για το πώς αντιλαμβάνεται τα θέματα, τα γενικά θέματα του απόδημου ελληνισμού. Παύλο, ο λόγος σε σένα. Καλημέρα και από μένα. Θα ήθελα να σας ευχαριστήσω για την πρόσκληση. Καταρχήν θα ήθελα να σας γνωρίσω και πολλά συγχαρητήρια στον Πρόεδρο τον Ιωάννη τον Καλιμάνη και, και τους εκλεκτούς ομιλητές. Θα ήθελα περισσότερο να σας ακούσω και να ακούσω και τα θέματα της διασποράς και ό,τι μπορούμε και εμείς από τη θέση που βρισκόμαστε να βοηθήσουμε και να το μεταφέρουμε εκεί που πρέπει, ώστε να γίνουν προτάσεις, δράσεις και στη συνέχεια ενέργειες από την πλευρά της κυβέρνησης. Θα αναφερθώ σε κάποιες πρωτοβουλίες της κυβέρνησης και του Υπουργείου Οικονομικών, του Υπουργείου Εργασίας, όσο αφορά το Rebrain. Το Rebrain είναι ο επαναπατρισμός των Ελλήνων του εξωτερικού στην Ελλάδα, ώστε να ενταχθούν πάλι στο εργασιακό καθεστώς της Ελλάδας. Έχουν πραγματοποιηθεί κάποιες δράσεις, κάποιες εκδηλώσεις στο παρελθόν με μεγάλη επιτυχία. Στο Άμστερνταμ, στην Νέα Υόρκη και τώρα προγραμματίζεται και στο Λονδίνο μια τέτοια δράση, ώστε οι Έλληνες του εξωτερικού να ενταχθούν στο εργασιακό περιβάλλον της Ελλάδας. Από την πλευρά του Υπουργείου μαζεύουμε κάποιες εταιρείες πολυεθνικές, οι οποίες αποτυπώνουν τις ανάγκες τους ρόλους στις ειδικότητες και στις εργασίες, και υπάρχει και μια πλατφόρμα που μπορεί ο καθένας να υποβάλει το βιογραφικό του και γίνεται κάποιο μάτσο μεταξύ αυτών των εταιρεών και αυτών των ειδικοτήτων. Βέβαια, όπως είπε και ο κύριος Καραμάνος, ναι, για όσους επιστρέφουν υπάρχουν κάποια κίνητρα, κάποια φορολογικά κίνητρα στους μισθωτούς για για τα 7 πρώτα χρόνια υπάρχει ένα 50% μειωμένη φορολογία. Στην Ελλάδα, βάσει των στατιστικών μετρήσεων, έχουν επιστρέψει περίπου 350.000 Έλληνες από αυτούς που είχαν μετακομίσει στο εξωτερικό την περίοδο 2010 και μέχρι το 2021. Αυτά ήθελα να πω, και πιο πολύ ήθελα να σας ακούσω, να δω εμείς που μπορούμε να βοηθήσουμε, ώστε να πετύχουμε και τους στόχους μας και τους στόχους σας για την διασπορά, και να διοργανωθεί με τον καλό και μια δράση αντίστοιχη στην Αυστραλία. Παύλο, σε ευχαριστούμε πολύ. Προφανώς υπάρχει ένας πολύ μεγάλος αριθμός ανθρώπων που έφυγαν από το 9-10 και μετά και που έχουν επιστρέψει. Δεν θέλω να αμφισβητήσω το νούμερο των 350.000. Το θεωρώ ένα
ένα νούμερο που ανταποκρίνεται στην πραγματικότητα, αλλά βέβαια σε μεγάλο βαθμό θα πρέπει να δεχθούμε ότι δεν αφορά ανθρώπους που προσήλκησε η επιχειρηματικότητα ή η αγορά της Ελλάδας και γι' αυτό επέστρεψαν. Είναι πολύ πιο πολλά τα αίτια και οι συνθήκες. Δηλαδή πάρα πολλοί άνθρωποι, για παράδειγμα, ήρθαν στην Αυστραλία και για πολλούς λόγους αναγκάστηκαν οικογενειακούς, οικονομικούς, λόγους που είχαν να κάνουν με την αδυναμία να πάρουν βίζα ή να μείνουν μόνιμοι κάτοικοι και επέστρεψαν. Δηλαδή έχουμε και κλασικές περιπτώσεις, πάρα πολλές, αποτυχίας, ματαίωσης ονείρων και προσπαθειών. Αλλά σίγουρα ένα κομμάτι θέλω να πιστεύω ότι όντως ανήκει σε αυτό το regain και βρίσκει τον δρόμο του στην Ελλάδα. Εδώ έχουμε πάρα πολλά παιδιά της 3ης, 4ης, 5ης γενιάς, ανάλογα με το πότε οι προγονείς τους έχουν έρθει στην Αυστραλία. Πάντως νέα παιδιά που θέλουν να έρθουν στην Ελλάδα, παιδιά που γνωρίζουν από τεχνολογία, παιδιά που έχουν πολύ όμορφες και καλές επιχειρηματικές ιδέες, και εκεί θα μπορούσαμε πραγματικά να συζητήσουμε για το ποιες δυνατότητες βοήθειας και στήριξη υπάρχουν. Πώς μπορεί αυτή η νεολαία που θέλει να επιστρέψει στην Ελλάδα, πολλές φορές και για λόγους ταυτότητας και πολιτισμικούς λόγους, δηλαδή που έχουν να κάνουν με το αίσθημα το εθνικό, πατριωτικό, και ταυτόχρονα θέλουν να βρουν και έναν τρόπο να δουλέψουν, να μπορέσουν να συντηρηθούν. Πώς μπορούν αυτά τα νέα παιδιά να έρθουν στην Ελλάδα. Αλλά θα τα θέσουμε αυτά τα ερωτήματα, φαντάζομαι, στη συνέχεια. Ο επόμενος στη συζήτηση είμαι εγώ, Είμαι εγώ, στη σειρά είμαι εγώ. Το θέμα μου είναι η γλώσσα, η εκπαίδευση και ο πολιτισμός, και πώς αυτά τα αντιμετωπίζουμε ως ελληνισμός των αντιπόδων. Θα προσπαθήσω να είμαι όσο γίνεται πιο περιεκτικός για να αφήσω περισσότερο χρόνο στη συζήτηση. Και θα αρχίσω από το μεσαίο που είναι η γλώσσα. Η γλώσσα αυτή τη στιγμή είναι, κατά την ταπεινή μου γνώμη, το υπαριθμόν ένα πρόβλημα του ελληνισμού στη διασπορά, γενικά και ειδικότερα στους αντίποδες στην Αυστραλία. Είναι το μεγάλο ζήτημα που αντιμετωπίζουμε, πρόβλημα, και ταυτόχρονα είναι ένα θέμα στο οποίο δυνάμει μπορούμε όλοι να ενωθούμε. Μπορούμε όλοι να συσπηρωθούμε γύρω από αυτό το ζήτημα. Δεν είναι πολιτικό, δεν είναι κοινοτικό, εκκλησιαστικό, δεν έχει δηλαδή εκείνα τα στοιχεία που συνήθως αναπτύσσουν στρατόπεδα και αντιπαλότητες. Είναι ένα ζήτημα που αφορά την ίδια μας την ιδιοσυστασία ως Ελλήνων και είναι ένα ζήτημα που μπορεί να μας ενώσει. Παρ' όλα αυτά όμως είναι ένα ζήτημα που αυτή τη στιγμή βρίσκεται σε ένα κρίσιμο σημείο. Δεν είμαστε στο σημείο, στην Αυστραλία μιλάω πάντα, που ενδεχομένως ήταν πριν από χρόνια η Αμερική και που τώρα πια το έχει περάσει και που εκεί ίσως το ζήτημα είναι πολύ πιο μεγάλο και πολύ πιο έντονο. Όμως βρισκόμαστε πολύ κοντά στο κόκκινο. Η τρίτη γενιά ή η τέταρτη, πέμπτη, ανάλογα με το αν οι πρόγονοι των παιδιών ήταν προ-πολεμικοί ή μεταπολεμικοί μετανάστες, είναι μια γενιά η οποία σε μεγάλο βαθμό δεν γράφει και δεν διαβάζει ελληνικά. Αλλά πάλι σε μεγάλο βαθμό μιλάει και κατανοεί ελληνικά. Το λέω αυτό διότι πρωτίστως η γλώσσα είναι ομιλία. Και αυτό στην Αυστραλία ακόμα αντέχει. Τα παιδιά, τα νέα, ακόμα και όταν δεν μιλάνε καθημερινά, μπορούν να μιλήσουν, έχουν τη δυνατότητα να εκφραστούν σε βασικά επίπεδα, αλλά έχουν τη δυνατότητα και πολύ περισσότερο έχουν τη δυνατότητα να καταλάβουν. Βέβαια, το ζήτημα της ανάγνωσης και της εγγραφής έχει ουσιαστικά υποστεί μια τεράστια καθίζηση. Τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει ότι η ζωτικότητα της γλώσσας, η οποία μετριέται ουσιαστικά με βάση τους νέους χρήστες της γλώσσας και τι μπορούν να κάνουν οι νέοι με τη γλώσσα, βρίσκεται αυτή τη στιγμή σε ένα σημείο, θα λέγαμε, παθητικό. Από τη στιγμή που δεν μπορεί να διαβάσεις, από τη στιγμή που δεν μπορεί να γράψεις,
έχεις μια παθητική, αρνητική σχέση. Βεβαίως, μπορείς να μιλήσεις. Άλλος περισσότερο, άλλος λιγότερο. Το οποίο είναι κάτι. Είναι ένα, θα λέγαμε, απόθεμα. Είναι μια μαγιά η οποία είναι καλή και η οποία ακόμα συντηρείται. Όμως δεν θα συντηρηθεί για πολύ. Εάν δεν κάνουμε κάτι έντονα, γρήγορα και συντονισμένα, σε 10 χρόνια θα έχουμε ένα τεράστιο πρόβλημα. Σε 10, όχι σε 20 ή 50, σε 10 χρόνια. Ιδιαίτερα με τον τρόπο που καλπάζει η τεχνολογία και κυρίως οι νέες τεχνολογίες όπως το AI κλπ. Τα ζητήματα αυτά γίνονται όλο και πιο έντονα. Να δώσω μία εικόνα τώρα για την ελληνομάθεια στην Αυστραλία. Και θα δώσω πρώτον μία εικόνα, θα λέγαμε, κάπως αρνητική και μετά μία εικόνα κάπως θετική. Ποια είναι η αρνητική εικόνα? Πριν από 15 χρόνια, ίσως 20, πριν από 15 όμως σας λέω, υπήρχαν στην Αυστραλία γύρω στα 10 προγράμματα ελληνικών σπουδών. Στα πανεπιστήμια, στην τριτοβάθμια εκπαίδευση, πριν από 15 χρόνια. Σήμερα αυτή τη στιγμή που μιλάμε, υπάρχουν μόνο 5. Τα μισά. Μέσα σε 15 χρόνια χάσαμε τα μισά προγράμματα ελληνικών σπουδών στα πανεπιστήμια. Και από αυτά τα 5 που μένουν, μόνο 3 είναι πλήρη. Δηλαδή παρέχουν επίπεδο γλωσσικό σε 3 επίπεδα, που είναι η αρχάρη, το μέσο και το ανώτερο. Τα πανεπιστήμια είναι το La Trobe στην Μελβούρνη, είναι το Sydney, το University of Sydney, και το Charles Darwin University στο Darwin. Το ξεχνάμε, σαν να μην υπάρχει, όμως το Charles Darwin University είναι ένα από τα 3 που έχουν πλήρες πρόγραμμα ελληνικών σπουδών. Τα άλλα 2, το πρόγραμμα ελληνικών σπουδών στο New South Wales, στο οποίο υπηρετώ και εγώ, έχουμε ένα μικρό πρόγραμμα, αυτό που λέμε Minor, και το ίδιο έτσι έχουν και στο University of Adelaide στην Νότια Αυστραλία. Τα 2 αυτά μικρά, να το πω έτσι, δεν χαροπαλεύουν, αλλά δεν έχουν και πολύ μεγάλη, θα λέγαμε, προοπτική. Ακριβώς γιατί τα πανεπιστήμια που τα φιλοξενούν δεν ενδιαφέρονται ιδιαίτερα για τις γλώσσες. Το ίδιο και το Πανεπιστήμιο La Trobe. Παρόλο που πριν από μερικά χρόνια διασώθηκε με μια πάρα πολύ ισχυρή χρηματοδότηση από τη συντονισμένη ομογένεια, συνεχίζει να έχει προβλήματα. Επομένως, αυτή τη στιγμή τα 2 πανεπιστημιακά τμήματα, προγράμματα καλύτερα, γιατί δεν είναι τμήματα τυπικά, τα οποία δεν φαίνεται να έχουν προβλήματα, είναι το Πανεπιστήμιο του Σίδνεϊ στο Σίδνεϊ και το Πανεπιστήμιο του Charles Darwin στο Darwin. Όπως καταλαβαίνετε, κάτι τέτοιο και βεβαίως είναι ένα ζήτημα γοήτρου, είναι ένα ζήτημα κύρους, αλλά είναι και ένα πρακτικό ζήτημα. Διότι τα πανεπιστήμια, τα προγράμματα αυτά έβγαζαν, συνεχίζουν να βγάζουν και μέχρι στιγμής δεν έχουμε άλλη εναλλακτική εκπαιδευτικών. Για να διδαχθεί η ελληνική γλώσσα στη δευτεροβάθμια και στην πρωτοβάθμια εκπαίδευση, χρειάζονται εκπαιδευτικοί με πιστοποίηση, οι οποίοι να έχουν διδαχθεί την ελληνική γλώσσα, τη διδασκαλία της ελληνικής γλώσσας, την ιστορία της ελληνικής γλώσσας και το καθεξής. Αυτό γίνεται από τα πανεπιστήμια. Όταν τα πανεπιστήμια, τα προγράμματα κλείνουν ένα μετά το άλλο ή είναι αδύναμα, τότε ή περιορίζονται μόνο σε 2 περιοχές σε μια ολόκληρη ήπειρο όπως η Αυστραλία, καταλαβαίνετε ότι έχουμε ένα τεράστιο πρόβλημα πρακτικό όσον αφορά την εξέβρεση εκπαιδευτικών. Και χωρίς εκπαιδευτικούς δεν μπορούμε να διδάξουμε. Ο μόνος εναλλακτικός τρόπος θα ήταν να επιστρέψουμε στα μοντέλα του 60, του 50, όπου ο καθένας ό,τι ήξερε, ό,τι έκανε, σε όποιο σχολείο πήγε στην Ελλάδα, ερχόταν και μεταλαμπάδευε τη γνώση. Αλλά αυτό δεν είναι πρόοδος, αυτό είναι πιστοχώρηση. Δεν πρέπει σε καμία περίπτωση να γυρίσουμε πίσω στο 50 και το 60 και να κάνει μάθημα κάποιος απλά επειδή ξέρει να μιλάει λίγο καλύτερα από μένα ή ξέρει 5 πράγματα περισσότερα από τον άλλον. Επομένως, ερχόμαστε τώρα στην εκπαίδευση, στο ζήτημα της εκπαίδευσης. Χρειάζεται μια συντονισμένη προσπάθεια για την εκπαιδευτική μεταρρύθμιση της ελληνομάθειας στην Αυστραλία. Αν η γλώσσα είναι το παρελθόν ένα πρόβλημα και βρισκόμαστε σήμερα σε μια πολύ κοντά στην κόκκινη γραμμή, χρειάζεται μια εκπαιδευτική μεταρρύθμιση. Τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει πρώτον ότι πρέπει να βρεθούν εναλλακτικές. Αν υποθέσουμε ότι αύριο όλα τα πανεπιστήμια
πουν στην Ομογένεια ότι δεν ενδιαφέρονται άλλο να φιλοξενούν ελληνικά προγράμματα στα πανεπιστήμια. Έχουμε εναλλακτική. Έχουμε σκεφτεί εναλλακτική. Εμείς ως συντονισμένη Ομογένεια τι κάνουμε κοινωνικά, πολιτικά όσον αφορά αυτό το ζήτημα? Αυτό είναι ένα μεγάλο ερώτημα. Δεν έχει απαντηθεί μέχρι σήμερα, γιατί κανείς δεν θέλει να το αντιμετωπίσει κατάματα. Η μόνη εναλλακτική που φαίνεται ότι υπάρχει, δηλαδή τη χάνει μιας κάποιες επεξεργασίας, φαίνεται να υπάρχει από την πλευρά της Εκκλησίας, η οποία μετασχηματίζει το κολέγιο του Αγίου Ανδρέου σε ένα ίδρυμα το οποίο θα παρέχει και ελληνόγλωση εκπαίδευση και ταυτόχρονα ευρύτερη ελληνική παιδεία. Η Εκκλησία λοιπόν προσανατολίζεται στο να αποτελέσει έναν πυλώνα, έναν μηχανισμό εναλλακτικό. Αν όλα πάνε βέβαια πάρα πολύ άσχημα. Νομίζω όμως ότι αυτό που κάνει η Εκκλησία, ο εκκλησιαστικός θεσμός δηλαδή, η Αρχιεπισκοπή στην Αυστραλία, θα πρέπει να γίνει πιο συντονισμένα και να λάβει υπόψη και τους άλλους παράγοντες, οργανώσεις, κοινότητες, συλλόγους και φορείς εν γέννη, τους παρόχους ελληνόγλωσσης παιδείας. Αυτό όμως τι προϋποθέτει? Προϋποθέτει το δεύτερο, που είναι να συγκροτηθεί ένα εθνικής εμβέλειας Συμβούλιο Παιδείας. Χρειαζόμαστε σε παναυστραλιανό επίπεδο όλους τους παρόχους εκπαίδευσης, εκκλησία, κοινότητες, ιδιώτες, φορείς όπως κοινότητες ενορίες ή άλλους φορείς όπως σύλλογοι, όλοι οι φορείς να δημιουργήσουν ένα Εθνικό Συμβούλιο Παιδείας. Γιατί έτσι θα έχουμε κοινό πρόγραμμα στα σχολιά όλα, θα έχουμε κοινό τρόπο πιστοποίησης, θα έχουμε μια ενιαία πολιτική και πολύ πιο συντονισμένη αντιμετώπιση, κρούση ως συντεταγμένος ελληνισμός στη σχέση μας με τα Υπουργεία και με το Αυστραλιανό κράτος. Αυτά τα δύο θεωρώ ότι είναι νευραλγική σημασία. Στο Εθνικό Συμβούλιο Παιδείας, με όλους τους ενδιαφερόμενους και βεβαίως η επεξεργασία της επόμενης μέρας. Γιατί η επόμενη μέρα έρχεται. Το ζήσαμε με το Macquarie University, όταν και πολλοί που συμμετέχουν σήμερα σε αυτό το webinar το γνωρίζουν πολύ καλά, όταν προτάθηκε στο Πανεπιστήμιο η οικονομική στήριξη να είναι 100% από την Ομογένεια, χωρίς καμία δέσμευση από το Πανεπιστήμιο πολύ απλά μας είπε I'm not interested. Δεν ενδιαφέρομαι, δεν με απασχολεί το ζήτημα. Πρέπει λοιπόν να είμαστε έτοιμοι για αυτή την επόμενη μέρα. Ο πολιτισμός τώρα, και με αυτό κλείνω. Εγώ βρίσκομαι στην Αυστραλία πλέον ως μόνιμος κάτοικος από το 2010 και βλέπω ότι από το 2010 μέχρι το 2025-2026, τα τελευταία 15 χρόνια, υπάρχει ένας πολιτιστικός οργασμός. Έτσι θα τον παρουσίαζα. Γίνονται πάρα πολλές εκδηλώσεις στα πλαίσια της Ομογένειας από όλους τους φορείς. Ο καθένας θέλει να κάνει ένα φεστιβάλ, μικρό ή μεγάλο, θέλει να κάνει εκδηλώσεις, άλλες λογοτεχνικές, άλλες μουσικές, άλλες θεατρικές. Πάσης φύσεως ελληνικό πανηγύρι γίνεται παντού. Αυτό είναι καλό, είναι πάρα πολύ καλό και πιστεύω ότι οι λεγόμενοι νεομετανάστες σταθήκαμε μια πολύ ισχυρή ένεση πολιτισμού στην Ομογένεια και σε επίπεδο γλωσσικό. Αλλά δεν μπορούμε να περιμένουμε πάντοτε έτσι ότι θα έρχονται ορδές νεομεταναστών από την Ελλάδα για να σώζουν τη γλώσσα στην Αυστραλία, ούτε για να σώζουν τον πολιτισμό. Όμως θεωρώ ότι αυτός ο οργασμός ο πολιτισμικός πάσχει πρώτον γιατί πάλι είναι ασυντόνιστος, είναι χαοτικός. Ο κόσμος έχει αρχίσει να κουράζεται. Όλοι θέλουν να κάνουν τα ίδια πράγματα. Και σε ένα μεγάλο βαθμό είναι ένας τρόπος εύκολος, να το πω, για την εξέβρεση χρημάτων για να γίνουν 5 πράγματα σε διάφορους τομείς, αναγκαία πράγματα, δεν το λέω, δεν διαφωνώ, αλλά ο κόσμος αρχίζει και κουράζεται να κάνει τα ίδια και τα ίδια και να πληρώνει τα ίδια και τα ίδια για να γίνει κάτι. Επομένως, χρειάζεται και εδώ ένας συντονισμός, έτσι ώστε αφενός να προσφέρεται στην Ομογένεια ένα πολιτισμικό αγαθό, το οποίο θα τονώνει την ταυτότητά μας,
με έναν τρόπο πιο οργανικό. Νομίζω τα δύο φεστιβάλ τα μεγάλα, το φεστιβάλ του Σίδνεϊ και το φεστιβάλ των Αντιπόδων, είναι καλά δείγματα. Για χρόνια έχουν δημιουργήσει μια παράδοση και μπορούμε πάνω σε αυτή την παράδοση να χτίσουμε. Ταυτόχρονα όμως θα πρέπει να ομολογήσουμε ότι βρισκόμαστε πολιτιστικά λίγο πίσω. Η Ελλάδα έχει προχωρήσει ή προχωράει πολιτιστικά με πολύ γοργούς ρυθμούς και εμείς αναπαράγουμε μοντέλα πολύ παραδοσιακά, που πάρα πολύ κολλημένα, αν μου επιτρέπετε το όρο, στο παρελθόν, και φαντάζουμε λίγο στους Ελλαδίτες σαν επαρχιώτες. Θα πρέπει λοιπόν και εδώ να το χρησιμοποιήσουμε μια θετική έννοια, πολιτιστικά να εκμοντερνιστούμε, και αυτό χρειάζεται μια σχέση με την Ελλάδα πολύ πιο οργανική. Αυτά θα ήθελα να πω σε αυτή τη φάση. Γλώσσα, εκπαίδευση, πολιτισμός. Σε τελική ανάλυση, αυτά τα τρία είναι δυνατά χαρτιά και για την ταυτότητά μας εδώ, αλλά και για την πολιτιστική διπλωματία, για το lobbying που μπορούμε να κάνουμε ως Αυστραλοί υπέρ της Ελλάδος, δηλαδή υπέρ του ελληνισμού που βρίσκεται εκεί που είστε εσείς, στη Μητρόπολη. Ευχαριστώ πολύ και θα ήθελα να πούμε αρκετά πράγματα μετά στην κουβέντα που θα κάνουμε. Να προχωρήσουμε στην Χριστίνα, την Σταυροπούλου, η οποία είναι δημοσιογράφος, έχει μια ικανή εμπειρία στον χώρο των media. Θα μας μιλήσει για τα media και τη διασπορά και πώς τα media μπορούν ουσιαστικά να υπηρετήσουν την στόχευση και όλους τους σκοπούς που θέτουμε σαν διασπορά ή που θέλουμε να θέσουμε. Έχει ένα πάρα πολύ επιτυχημένο podcast, το Podyssey, κατά το Odyssey, το οποίο ασχολείται ακριβώς με αυτά τα θέματα, τα οποία είναι τα θέματα που μας ενδιαφέρουν όλους. Χριστίνα, ο λόγος σε σένα. Καλημέρα και καλησπέρα. Καταρχήν θα σας μιλήσω, εγώ είμαι Αυστραλογεννημένη, γι' αυτό θα ακούσετε και λίγο την προφορά, και ίσως εγώ βλέπω με άλλα μάτια όλο αυτό το θέμα, σαν Αυστραλογεννημένη Ελληνίδα, και τα παιδιά μου βέβαια που είναι γεννημένα εδώ. Όπως είπε ο κύριος Αντρακτάς, έχω ένα podcast που έχουμε περίπου 2 εκατομμύρια views το μήνα και μιλάμε για αυτά τα θέματα, ακριβώς αυτά τα θέματα. Το podcast είναι ένα πολύ δυναμικό επιχείρημα που μπορούμε να επικοινωνήσουμε με τη διασπορά. Και το τελευταίο podcast κατά σύμπτωση που κάναμε τη Δευτέρα είναι πόσο σημαντική είναι η διασπορά για την Ελλάδα. Είναι ωραία εμείς να μιλάμε για τα πολιτιστικά, για τους χορούς, αλλά αυτό πόσο αφορά την Ελλάδα. Η Ελλάδα νοιάζεται εμείς, εάν συνεχίζουμε να μιλάμε ελληνικά. Είναι σημαντικό στην Ελλάδα, εάν εμείς κάνουμε φεστιβάλ και αυτά. Θα πω, κατά τη γνώμη μου, όχι και ιδιαίτερα. Τι σημαίνει η Ελλάδα, εμείς για την Ελλάδα? Έχετε αυτή τη στιγμή ένα πληθυσμό που μειώνεται, γιατί πολλά παιδιά δεν κάνουν τα νέα ζευγάρια για διάφορους λόγους οικονομικούς. Η διασπορά αυτή τη στιγμή έχουμε περίπου 5 εκατομμύρια παγκόσμια σε όλο τον κόσμο. Πρέπει να δουλεύουμε σαν μία ομάδα. Όταν άκουσα τον κύριο Καραμάνο και μιλούσε και έλεγε ότι είναι τόσα κίνητρα που ίσως δεν τα ξέρετε στη διασπορά. Και αυτό είναι το πρόβλημα. Γιατί δεν τα ξέρουμε? Τι είναι το πρόβλημα να μεταφέρετε αυτό το μήνυμα από εσάς σε εμάς? Και γιατί δεν χρειαζόμαστε, και νομίζω γι' αυτό είμαστε εμείς εδώ, για να είμαστε ένα conduit, μία φωνή και lobby group ανάμεσα τη διασπορά και την κυβέρνηση. Γιατί χωρίς την κυβέρνηση εμείς μπορούμε να λέμε όμορφα λόγια όλη μέρα. Αλλά το αποτέλεσμα που θέλουμε ποιο είναι? Είναι για να καταλάβει η κυβέρνηση και οι Έλληνες ότι εμείς μπορούμε να προσφέρουμε οικονομικά, όπως είπατε. Κάνουμε export industry, εισαγωγούν πράγματα από την Ελλάδα. Και μέσα από το podcast έχω κάνει και θέματα που break the stereotypes. Η Ελλάδα προσφέρει πάρα πολύ πιο πολλά από ελιές
και φέτα και τέτοια. Έχετε βιομηχανία, έχετε φαρμακομηχανία, έχετε πάρα πολλά που η διασπορά δεν τα γνωρίζει αυτά. Έχετε παιδιά τώρα που δουλεύουν remotely, που θα μπορούσαν να πάνε να μένουν στην Ελλάδα. Το brain drain που έγινε να ξαναεπιστρέψει στην Ελλάδα. Μπορούμε να προσφέρουμε οικονομικά σε πολύ μεγάλο βαθμό. Και εγώ, ο στόχος ο δικός μου, και φαντάζομαι ο στόχος για όλους μας, είναι η κυβέρνηση να καταλάβει ότι εδώ, όπως κάνει οι Εβραίοι, που είναι τόσο δυναμικοί, γιατί απλώνονται σε όλα τα κράτη. Τώρα εμείς είμαστε Αμερική εδώ, Αυστραλία εδώ, Γερμανία εδώ, μιλάμε μεταξύ μας, αλλά αυτό πώς δένεται πάλι με την κυβέρνηση να μας ακούσουν σαν κάτι μια δυναμική φωνή, ένα powerful tool που δεν το εκμεταλλεύεται. Εμείς να είμαστε πολλά νούμερα. Η Ελλάδα αυτή τη στιγμή θέλει νούμερα για πολίτες και για ψήφους, γιατί εάν δεν γίνεται αυτό, μειώνεται, νομίζω, η δύναμη της Ελλάδος. Θέλουμε να μας βοηθήσει σε αυτά που είχε αναφερθεί ο κύριος Αδραχτάς, με resources για γλώσσα, να έχουμε για τα υπουργεία. Αυτή τη στιγμή ένα υπουργείο έχει 3 άτομα και δουλεύουν από τις 9 το πρωί μέχρι τις 2 το απόγευμα. Το κάθε ραντεβού παίρνει περίπου 1 ώρα. Φανταστείτε τότε πόσα χρόνια θα πάρει όταν είναι 2.000 άτομα να περιμένουν να πάρουν citizenship, να κάνουν όλα αυτά. Εάν δεν γίνονται αυτά τα βασικά, εμείς δεν μπορούμε να φέρουμε νούμερα να ψηφίζουν, γιατί τώρα είναι η ευκαιρία που έχουμε. Τώρα είναι η κυβέρνηση δυναμική. Εάν μπείτε στο μέλλον και κάνετε coalition, όπως ήταν στο παρελθόν, δεν έχουμε την ίδια ευκαιρία. Τώρα είναι που πρέπει να αγωνιστούμε για να φέρουμε τα αποτέλεσματα που θέλουμε και εμείς και εσείς. Και εγώ μέσα από τη φωνή, από τα media και το podcast, πιάνω τη διασπορά παντού και είμαι μια φωνή και δίνω φωνή και είναι πολύ δυναμικό κίνητρο αυτό που έχουμε. Αυτό ήθελα να πω, σαν Αυστραλογεννημένη. Τα παιδιά μου, βλέπω τώρα, φτάνουν σε μια ηλικία που κάτι τους ενώνει με την εθνικότητά τους, με τον ελληνισμό, με τις ρίζες τους. Και εγώ δεν θέλω αυτό να μειωθεί, θέλω να το εκμεταλλευτώ, θέλω να αγαπήσουν τη γλώσσα, να αγαπήσουν το κράτος. Έχουν πάρει τώρα citizenship τα παιδιά μου και πρέπει να φροντίζουμε αυτό να συνεχίζεται και να το κάνουμε πιο εύκολο. Και ζητάμε βοήθεια από την κυβέρνηση, σε οποιοδήποτε τρόπο χρειαστεί, να μας πείτε εσείς τι χρειαζόσαστε και εμείς θα σας πούμε αυτά που θέλουμε και πώς μπορούμε να φέρουμε αυτό, να το ολοκληρώσουμε, να πετύχουμε και το στόχο σας και το στόχο μας. Αυτά. Ευχαριστούμε, Χριστίνα. Νομίζω ότι το ζήτημα που θέτεις ουσιαστικά, με το οποίο δύσκολα θα διαφωνούσε κανείς, είναι το ζήτημα εμπιστοσύνης. Πολλές φορές, δηλαδή, ο Έλληνας της διασποράς της ομογένειας αισθάνεται ότι η Μητροπολιτική Ελλάδα προδίδει την εμπιστοσύνη του. Θα αναφερθώ σε ένα ζήτημα το οποίο γνωρίζω προσωπικά, το χειρίζομαι προσωπικά, δεν είναι προσωπικό. Θα αφήσω λίγο να εξελιχθεί η συζήτηση, αλλά θα το αναφέρω, διότι σχετίζεται με τη γλώσσα και την εκπαίδευση και είναι πολύ σημαντικό. Και χαίρομαι που είναι και η Πέννη η Καλάκου εδώ, γιατί θα το ακούσει και θα το μεταφέρει σε αυτούς που χρειάζεται να το μεταφέρει, διότι είναι ένα δείγμα, είναι μία περίπτωση που ουσιαστικά προδίδεται η εμπιστοσύνη και προδίδεται σε νέους ανθρώπους και αυτό είναι άσχημο. Οι νέοι άνθρωποι που θέλουν πραγματικά να ανακαλύψουν ένα ανήκειν και που η Αυστραλία δεν τους το δίνει και που είναι Αυστραλοί μέχρι το κόκκαλο, αλλά ξέρουν ότι η Αυστραλία είναι καλή για λεφτά και για ασφάλεια κοινωνική, αλλά δεν τους δίνει νόημα και το ψάχνουν στην Ελλάδα. Είναι άσχημο αυτά τα παιδιά στο ξεκίνημα αυτής της αναζήτησης του νοήματος στην Ελλάδα να αντιμετωπίζονται με όρους που προδίδουν την εμπιστοσύνη. Αλλά θα το αφήσω αυτό, καθώς θα εξελιχθεί λίγο η συζήτηση. Συμπληρώσω κι άλλο ένα μικρό πράγμα που σκέφτηκα τώρα, που είχε αναφερθεί και ο κυρίος Καραμάνος για το real estate, Αθήνα, Θεσσαλονίκη.
δούλευα κάποτε στον τουρισμό. Έκανα destination marketing για το Macau από την Αυστραλία. Το θέμα, νομίζω, η Ελλάδα έχει πάρα πολλά να προσφέρει, δεν κάνει καλό destination marketing. Γι' αυτό πάντα βλέπουμε Μύκονο, Σαντορίνη, τα συνηθισμένα, Αθήνα, Θεσσαλονίκη. Χρειάζεται να μπει μεγάλος στόχος σε destination marketing, να μάθει ο κόσμος πού είναι η Εύβοια, τι έχει η Εύβοια, τι έχουν τα διάφορα. Χρειάζεται marketing για technology που έχετε, που ο κόσμος δεν το αναγνωρίζει, τοποθεσίες που ο κόσμος δεν αναγνωρίζει, διάφορα tools. Έτσι μπορεί να ανοιχτεί η Ελλάδα, να πάρει και ενδιαφέρον και για πιο πολύ investment και για πιο πολύ τουρισμό και να επενδύσουν μέσα στην Ελλάδα, άμα ξέρουν τις διάφορες και να θέλουν να μείνουν εκεί, να βοηθήσουν μετά να πάρουν citizenship, τα παιδιά να πάνε να μένουν εκεί, να ξανααναπτυχθεί και να προοδέψει σε πιο μεγάλο βαθμό. Ωραία. Λοιπόν, ευχαριστούμε, Χριστίνα. Θα ήθελα τώρα να δώσω το λόγο για ένα εκτεταμένο σχόλιο στον Σπύρο το Χαγκαμιμάνα από το Υπουργείο Μετανάστευσης και Ασύλου. Σπύρο, λόγο σε σένα για ένα εκτεταμένο σχόλιο για να προκαλέσεις έτσι λίγο περισσότερο και τη συζήτηση που θα επακολουθήσει. Δεν ξέρω αν θα μπορέσω να κάνω το σχόλιο μου, γιατί είμαι ιδιαίτερα συγκινημένος. Με συγκίνησαν πάρα πολύ τα λόγια της Χριστίνας και καταρχάς σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την διοργάνωση, σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση που μου στείλατε για να μπορέσω να συμμετάσχω σε αυτή τη συζήτηση. Το θέμα της ελληνικής διασποράς δεν είναι μόνο πολιτικό κατά εμέ ή θεσμικό. Είναι βαθιά και για μένα προσωπικό. Μέσω εσάς βλέπω εμένα. Και όλο αυτό, επειδή εδώ που βρίσκομαι ως Έλληνας με αφρικανικές ρίζες, ξέρω τι σημαίνει να αφήνεις πίσω ένα κόσμο, να μένεις σε άλλο κόσμο, αλλά να ανοίξεις και στους δύο κόσμους και να τους αγαπήσεις όλους και να θες να δημιουργήσεις εκεί που βρίσκεσαι. Η έννοια της πατρίδας δεν περιορίζεται στα σύνορα. Είναι οι άνθρωποι που την αγαπούν, που την υπηρετούν και τη μεταφέρουν σε κάθε γωνιά του κόσμου εκεί που βρίσκονται. Γι' αυτό πραγματικά εγώ δεν ανησυχώ ιδιαίτερα αν τα παιδιά που φύγανε θα γυρίσουν πίσω ή αν θα μείνουν εκεί και τα λοιπά. Αυτό που με ανησυχεί μάλλον είναι η απαραίτητη σύνδεση και διασύνδεση συνεργασία μαζί τους, να μπορέσουν να προοδεύσουν εκεί που είναι, να δημιουργήσουν και να μεγαλώσουν εκεί που βρίσκονται. Γιατί ξέρω, εάν καταφέρουν να το κάνουν αυτό εκεί που βρίσκονται, εκεί που είναι θα είναι και η Ελλάδα και η Ελλάδα θα μεγαλώσει εκεί που είναι. Ήθελα να σχολιάσω λίγο το hashtag του κύριου Καραμάνου, του AFS. Μαζί μεγαλώνουμε. Την παρατήρησα από τη στιγμή που το είδα και πραγματικά μαζί μεγαλώνουμε. Όσοι βρισκόμαστε εντός της Ελλάδος και εσείς που είναι στη διασπορά, μαζί μεγαλώνουμε. Αρκεί να μπορέσουμε πραγματικά, όπως το έχετε παρατηρήσει ο καθένας από τις παρεμβάσεις σας, υπάρχει ανάγκη για συντονισμό και συνεργασία. Η ελληνική διασπορά δεν είναι απλώς κοινότητες Ελλήνων στο εξωτερικό. Είναι ένα παγκόσμιο δίκτυο γνώσης, περιχηματικότητας και πολιτισμού. Εγώ θυμάμαι όταν ήμουν κάποτε Έλληνας του εξωτερικού στο Μπουρούντι, αυτό γινόταν. Μαζευόμαστε σαν άνθρωποι, σαν Έλληνες, γύρω-γύρω, βέβαια, εκεί που ήμασταν κάποτε 1500, είχαμε μείνει μόνο 20 άτομα. Και μαζευόμασταν εκεί, συζητάγαμε, προσπαθούσαμε να κοιτάμε τι μπορούμε να βοηθήσουμε ο ένας τον άλλον εκεί που βρισκόμασταν. Τι σύνδεση μπορούμε να έχουμε με την Ελλάδα και ποιες είναι οι δυνατότητες, ποιες είναι οι ευκαιρίες που μπορούμε να προσφέρουμε. Και όλο αυτό είναι αυτό ακριβώς που δημιουργείτε και εσείς εκεί που είστε και που καλείται η Ελλάδα σαν κράτος πλέον
να προσφερθεί, να σας στηρίξει εκεί που βρίσκεστε. Όσοι μπορούν να γυρίσουν, τόσο καλύτερα. Η νέα γενιά, αναφερθήκατε στα νέα παιδιά που είναι στη διασπορά. Εγώ προσωπικά πιστεύω ότι η γενιά οι νέοι άνθρωποι της ομογένειας είναι η μεγαλύτερη ευκαιρία μας. Τα παιδιά και τα εγγόνια της Χριστίνας και κάθε Χριστίνας έχουν μορφώσει διεθνή εμπειρία αλλά και δημιουργικότητα. Χρειαζόμαστε μία ουσιαστική σύνδεση με την Ελλάδα. Ενίσχυση των ελληνικών, όχι μισό λεπτάκι, χρειαζόμαστε να έχουμε σωστές ανταλλαγές, π.χ. φοιτητών, γιατί για ποιο λόγο μπορούν να έρθουν Ολλανδοί φοιτητές να φοιτούν σε ελληνικά πανεπιστήμια και να γυρίσουν στην Ολλανδία. Θα μπορούσαμε να έχουμε ένα παρόμοιο πρόγραμμα. Να έρθουν παιδιά από την ομογένεια να φοιτούν στα ελληνικά πανεπιστήμια και να γυρίσουν πίσω. Θα μπορούσαν οι νέοι επαγγελματίες να τους δοθεί μια ευκαιρία να έρθουν να δουλέψουν για κάποιο χρονικό διάστημα, να γνωρίζουν την κοινωνία, την πραγματικότητα εδώ που βρισκόμαστε. Γιατί εδώ το αναφέρατε πολλές φορές, αναφερθήκατε στο γεγονός ότι δεν υπάρχει ενημέρωση. Θα μπορούσαν νέοι άνθρωποι για κάποιο χρονικό διάστημα να έρθουν να δουλέψουν εδώ. Έχουμε πάρα πολλούς πλέον αυτούς που λέγονται nomad. Οι άνθρωποι που έρχονται και δουλεύουν εδώ, ενώ δουλεύουν για κάποιες εταιρείες που είναι στην Αμερική, στην Αυστραλία κτλ. Και τα παιδιά τα δικά μας, της ομογένειας, μπορούν να χαίρονται κάποιες τέτοιες ευκαιρίες, να έρθουν να δουλέψουν εδώ, να γνωρίζουν την πατρίδα τους και πραγματικά να γνωρίσουν και αυτό που τους λείπει μια ζωή, η ταυτότητά τους. Η πραγματική σύνδεση με την πατρίδα τους. Θα μπορούσαμε να έχουμε ψηφιακές πλατφόρμες δικτύωσης με ελληνικές επιχειρήσεις, να δώσουμε κίνητρα σε νέες και νέους που να υπηρετήσουν τη στρατιωτική τους θητεία στην Ελλάδα. Αυτό δεν ξέρω, το λέω γιατί το πιστεύω εγώ προσωπικά, δεδομένου της πορείας μου σαν άνθρωπος των ενόπλων δυνάμεων και των σωμάτων ασφαλείας. Όσα παιδιά θα επιθυμούσαν να έρθουν να υπηρετούν τη θητεία τους στην Ελλάδα, θα έπρεπε να τους δοθεί κίνητρα να το κάνουν. Ταξίδεψα μία φορά από το Βέλγιο προς Ελλάδα με δεκάδες Εβραίους κατά τη διάρκεια του πολέμου. Αυτοί φεύγανε από την Αμερική, από το Καναδά, όπου ο καθένας δουλεύει και ζει. Είχαν παρατηρήσει τις δουλειές τους και ερχόντουσαν να πολεμήσουν στο Ισραήλ. Γιατί κινδύνευε η πατρίδα τους. Αυτό βέβαια να μπορέσει να γίνει, θα πρέπει να το έχουμε προετοιμάσει. Πρέπει να έχουμε προετοιμάσει το έδαφος. Δεν θα ζητήσει ένα παιδί να έρθει να συνδράμει. Συγγνώμη που λέω, είναι ένα θέμα το οποίο καμία φορά δεν αρέσει, αλλά είναι αυτή η πραγματικότητα. Μπορεί να συμβεί. Και πώς θα μπορέσεις να ζητήσεις σε ένα παιδί να έρθει να συνδράμει σε κατάσταση ανάγκης όταν δεν τον έχεις προετοιμάσει. Θα έπρεπε να δώσουμε επίσης και σαν κράτος αλλά και σαν κοινωνία κίνητρα αυτά τα παιδιά να δημιουργήσουν οικογένειες και να κάνουν παιδιά. Είπαμε ότι η Ελλάδα έχει πρόβλημα πληθυσμιακό. Ναι, πράγματι, αυτό είναι. Εγώ θα προτιμούσα όλοι οι Έλληνες όπου βρίσκονται να λύσουμε αυτό το πρόβλημα από το να το λύσουμε αντικαθιστώντας το πληθυσμό από τους μετανάστες. Π.χ. Αυτοί οι νέοι λοιπόν, αυτά τα νέα παιδιά, είναι η συνέχεια της Ελλάδος. Είναι η συνέχεια του πανταχού ελληνισμού. Είναι επίσης οι αυριανοί πρεσβευτές της Ελλάδος. Είναι η γέφυρα της χώρας μας με τον κόσμο. Καταλήτης επενδύσεων, καινοτομίας
και διεθνούς επιρροής. Και αυτό ακριβώς πρέπει να δώσουμε τη σημασία που χρειάζεται σε αυτούς τους νέους ανθρώπους. Θα ήθελα να αναφερθώ λίγο και σε κάποια κομμάτια δικά μου προσωπικά. Είμαι και υποψήφιος βουλευτής σε ένα συγκεκριμένο χώρο που λέγεται Πειραιάς, στη Β' Πειραιά. Ως υποψήφιος, λοιπόν, γνωρίζω πόσο στρατηγική είναι η περιοχή του Πειραιά. Δεν είναι μόνο ένα λιμάνι, είναι ένας κόμβος διεθνούς επικοινωνίας και επιχειρηματικό ναυτιλιακό κέντρο. Εκεί νομίζω ο Πειραιάς και η ναυτιλή δική μας μπορεί να δώσει πολλές ευκαιρίες διασύνδεσης μεταξύ Ελλάδος και Ομογένειας, να προσφέρει δυνατότητες επένδυσης και επαγγελματικής κατάρτισης, και όχι μόνο στους ανθρώπους που βρίσκονται στην Ελλάδα, αλλά και στην Ομογένεια. Εμπρός, λοιπόν, να μας έρθετε στο Πειραιά, όσοι θέλετε να επενδυθείτε στην ναυτιλία και στο τουρισμό γενικώς γύρω από το Πειραιά και την Ελλάδα. Εγώ προσωπικά, ό,τι μπορώ, είμαι στη διάθεση όχι μόνο όλων των πειραιωτών στους οποίους απευθύνομαι να πάρω ψήφους, αλλά και σε όλους τους Έλληνες, ανάμεσα τους και οι Ομογένειοι. Θα χαρώ πάρα πολύ αν εγώ με τους συνεργάτες μου μπορέσουμε να βοηθήσουμε, να δώσουμε πληροφορίες και ό,τι χρειάζεται για διασυνδέσεις και τα λοιπά, στα πλαίσια που μπορώ να το κάνω. Έμπρακτα, δηλαδή, σαν άτομο. Ναι. Ολοκλήρωσες, Σπύρο? Να ολοκληρώσω. Όχι, λέω, ολοκλήρωσες ή έχεις να προσθέσεις κάτι? Κόλλησε. Θα συνεχίσω εγώ, Σπύρο. Ήθελα να τελειώσω. Οκ, τελείωσε. Ολοκλήρωσε, συγγνώμη. Ωραία. Η Ομογένεια, λοιπόν, μπορεί να παίξει καθοριστικό ρόλο εδώ, στις επιχειρηματικές συνεργασίες, επενδύσεις σε logistics και στην ναυτιλία, σε καινοτόμες υπηρεσίες, στην εκπαίδευση και τεχνογνωσία. Με λίγα λόγια, είναι αυτά που ήθελα να μοιραστώ μαζί σας. Σαν άνθρωπος που είμαι μέρος της Πολιτικής Επιτροπής της Νέας Δημοκρατίας, πολιτευτής στη Β' Πειραιά και άνθρωπος που εγώ επέρεξα, εγώ ίδιος ως Έλληνας, κατ' επιλογή με τη διαδικασία της πορτογράφησης. Θα μ' άρεσε πραγματικά να μπορέσουμε να συμβάλλουμε σε αυτό που λέγεται σωστή διασύνδεση, έξυπνη συνεργασία μεταξύ του κράτους και της διασποράς, για να μπορέσουμε πραγματικά να φέρουμε την Ελλάδα στο επίπεδο εκεί που αρμόζει. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ και είμαι εδώ αν μπορώ να συνεισφέρω παραπάνω. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, Σπύρο. Είμαι σίγουρος ότι οι άνθρωποι σαν και εσένα έχουν να προσφέρουν πολλά. Στο έχω πει άλλωστε και κατηδίαν. Εσύ από μόνος σου είσαι μια άλλη Ελλάδα, μια νέα Ελλάδα, μια Ελλάδα που μας εμπνέει και μας γεμίζει με αισιοδοξία. Πραγματικά θα ήθελα να είναι ο κύριος Φόρτο μας ανάμεσά μας, γιατί είναι ένας άνθρωπος με ευαισθησία για τα προβλήματα της ομογένειας, της διασποράς, αικίνητος, επεξεργάζεται τα θέματα και τα γνωρίζει. Με ικανοποιεί κάπως η σκέψη, με αναπαύει κάπως η σκέψη, παίρνει ότι θα δει όλη αυτή τη συζήτηση και θα πάρει την ουσία από αυτά που λέει ο καθένας από εμάς. Τώρα θα ήθελα να δώσω πάλι το λόγο Θα ήθελα όταν έρθω Ελλάδα τον Αύγουστο να βρεθώ με τον κύριο Σπύρο να του πάρω μια συνέντευξη για το podcast. Θα ήταν χαρά μου. Θα το κανονίσουμε, Χριστίνα. Λοιπόν, θα ήθελα να επιστρέψω στον πρόεδρο της ΔΕΠ Νέας Δημοκρατίας Βορείου Αυστραλίας να κάνει ένα μάζεμα, ας το πούμε έτσι, στοχαστικό όσον αφορά όλα αυτά που ακούστηκαν, και μετά να δώσουμε τον λόγο στη Μελβούρνη και στον φίλο του Γιάννη τον Τρυπηδάκη, ο οποίος έχει τεράστια εμπειρία πάνω σχεδόν σε όλα τα θέματα που ακούστηκαν.
και βέβαια πρώτα στον πρόεδρο της Βικτόριας. Αλλά Γιάννη, ο λόγος σε σένα. Ευχαριστώ. Τελικά ο κύριος Φόρτομας δεν θα παραβρεθεί στη συνάντηση αυτή καθόλου. Σας ενημέρωσε? Δεν θα τα καταφέρει, αλλά μείνετε ήσυχοι, θα καταφέρω όλες τις λεπτομέρειες. Ωραία, να του πείτε τα περαστικά, του ευχόμαστε περαστικά. Θέλω να ξεκινήσω από σένα, Σπύρο, και να πω ότι τα λόγια που είπες χτύπησαν πολύ βαθιά σε πολλούς από εμάς, οι οποίοι έχουμε μεταναστεύσει 2 φορές, όχι μόνο μία, και συγκεκριμένα όσοι από εμάς γεννηθήκαμε σε χωριά στην Ελλάδα, τη δεκαετία του 40, του 50 και του 60, μετανάστευση πρώτη στην Αθήνα και μετανάστευση δεύτερη στις χώρες στις οποίες βρισκόμαστε σε όλο τον κόσμο. Θα πιαστώ από μία λέξη η οποία είναι βασική, η λέξη προετοιμασία που ανάφερε, Σπύρο. Αυτή τη λέξη θα πρέπει να την κάνουμε κορώνα από εδώ και στο εξής, αν θέλουμε να κάνουμε μία καινούρια επανακίνηση. Διότι αν δεν υπάρχει συντονισμός, όπως προανάφερες, και συνεργασία, δεν πρόκειται ποτέ να πάμε μπροστά και να κάνουμε τίποτα. Θα κάνουμε 15 webinars ή 1000 webinars, θα λέμε τα ίδια και τα ίδια και τα ίδια. Θα σου πω λοιπόν εν συντομία τη δική μου εμπειρία και μέσα στην Προεδρία της ΔΕΠ από το 2008, τι έχω συναντήσει και τι έχω βρει και τις αδυναμίες που πρέπει να ακούσετε και οι υπόλοιποι και εσύ, αγαπητέ Παύλο και Νίκο, και να τις μεταφέρετε, αν είναι όσο το δυνατόν γίνεται γρηγορότερα, στα κατάλληλα σημεία και στα κατάλληλα channels της κυβέρνησης. Αυτό που εγώ έχω δει όλα αυτά τα χρόνια είναι ότι δεν υπάρχει συνέχεια στα προγράμματα τα οποία έχει ο κομματικός μηχανισμός και κατ' ουσίαν υπάρχει η ασυνέπεια εφόσον δεν υπάρχει συνέπεια. Τοποθετήθηκα πάνω σε αυτό και στο τελευταία φορά που είχαμε συντονιστεί σε παγκόσμια κλίμακα όλες οι νόδε. Λοιπόν, δεν μπορούμε να έχουμε συνέχεια παράπονα και να κάνουμε συνέχεια παρατηρήσεις χωρίς να έχουμε μία εθνική στρατηγική για όλα τα ζητήματα. Και μιλάω για τον πολιτισμό, μιλάω και για τη γλώσσα, μιλάω για όλα τα θέματα τα οποία αφορούν εμάς τους απόδημους εδώ στο εξωτερικό. Οπωσδήποτε φέρνουμε κι εμείς βαριές ευθύνες και μεγάλες ευθύνες. Μιλάω για την Αυστραλία, ευθύνες για τη γλώσσα, ευθύνες για τον πολιτισμό. Πρέπει κι εμείς να κάνουμε τη δική μας, να καθίσουμε και να δούμε τα δικά μας λάθη και να φτιάξουμε και να αλλάξουμε κι εμείς, να βαδίσουμε στο εξυγχρονισμό και σε αυτά που απαιτεί η σημερινή ημέρα, η σημερινή εξέλιξη, η σημερινή κοινωνία, τα παιδιά μας. Γνωρίζω, και αυτό το αναγνωρίζω γιατί έρχομαι κάθε χρόνο τα τελευταία χρόνια για 3-4 μήνες στην Ελλάδα, ότι έχουν γίνει μεγάλα βήματα. Και όπως ανάφερες και εσύ, Νίκο, ναι, έχει εξελιχθεί πάρα πολύ η Ελλάδα στον τομέα αυτό. Έχουν πάρα πολλά ακόμα να γίνουν, πολλά, και νοοτροπίες να αλλάξουν. Ίσως χρειαστεί άλλη μια γενιά, ευελπιστώ ότι θα το καταφέρουμε, αλλά είναι ο καιρός τώρα να μπορέσουμε να συνεργαστούμε μαζί και, όπως προείπε και η Χριστίνα και όλοι οι προλαλήσαντες, για το καλό της Ελλάδος, για το καλό των παιδιών μας. Εγώ το έχω πει πολλές φορές και έχω σε συνέδρια αναπτύξει και ήμουν συγκεκριμένος απάνω σε αυτό το θέμα. Ας πάρουμε παράδειγμα πώς έχει συντονιστεί ο εβραϊσμός σε όλο τον κόσμο. Και ας αρχίσουμε από το πρώτο σκαλοπάτι. Και κακά τα ψέματα, θα πρέπει να σταματήσει, πώς να στο πω, και αυτό εγώ ξέρω τον Υπουργό, και αυτό είναι μια καταστροφή και για μας, και οπωσδήποτε συμφέρει ή σύμφερνε την πολιτική όλων των κομμάτων, να κάνουμε τη χάρη στο Γιάννη τον Καλιμάνη, να κάνουμε τη χάρη στον Αδραχτά, να σηκωθεί να φύγει και ας την Αυστραλία να κάνει ό,τι θέλει. Ήρθε όμως η ώρα τώρα, για να έχουμε αντιπροσώπευση στο Κοινοβούλιο, να είμαστε σοβαροί και να κάνουμε αυτή τη προετοιμασία, της συνεργασίας και του συντονισμού, για να έχουμε, θεωρώ, τα επόμενα χρόνια να δράσουμε όλες αυτές
και τους στόχους που βάζουμε σήμερα εδώ σε αυτή τη συζήτηση. Σας ευχαριστώ. Γιάννη, σε ευχαριστώ πολύ. Κέρια σημασία σε το ζήτημα της συνέχειας και της συνέπειας. Θα ήθελα όμως να δώσω το λόγο στον πρόεδρο της ΔΕΠ Νοτιού Αυστραλίας με έδρα τη Μελβούρνη, τον κύριο Θανάση Τσοκατάρη, ο οποίος επίσης έχει μεγάλη εμπειρία και βεβαίως γνωρίζει τα πράγματα όσον αφορά την μεγάλη πόλη, την ελληνική πόλη της Μελβούρνης και της Βικτόριας εν γέννη. Και βεβαίως υποψήφιος ευρωβουλευτής, Θανάση, θα θέλαμε το εκτεταμένο σχόλιο σου, την τοποθέτησή σου πάνω στα ζητήματα αυτά. Καλησπέρα, καλημέρα και καλή ημέρα να έχουμε με όλα αυτά τα οποία συμβαίνουν. Καλησπέρα. Γεια σου Σπύρο μου Λεβέντη. Φτάνουμε λοιπόν σε ένα σημείο. Βασικά θα ήθελα να ευχαριστήσω τον Γιάννη, τον Καλιμάνη, ο οποίος και τον Βασίλειο Δραχτά μαζί με και τον Κώστα, οι οποίοι συναντηθήκαμε περίπου πριν 1,5 μήνα και αποφασίσαμε να κάνουμε μια αναδιοργάνωση της Νέας Δημοκρατίας που υπάρχει στην περιφέρεια της Οκεανίας. Φυσικά και ο Βασίλης και ο Γιάννης και όλα τα παιδιά και εμείς μαζί με τον στενό μου συνεργάτη τον Τζουμπάκο είχαμε μια πολύ άριστη σχέση και συζητήσαμε μερικά προβλήματα τα οποία απασχολούν την δικιά μας πλευρά, την πλευρά της ομογένειας που ανήκει στον χώρο της Οκεανίας. Άκουσα βασικά πάνω απ' όλα θα ήθελα να ευχαριστήσω και τους προλαλήσαντες και τον πολύ αγαπητό φίλο και τον Τάσο Βασιλιάδη, το οποίο γνωρίζω προσωπικά, και θα ήθελα να τοποθετηθώ σε μερικά πράγματα. Είμαστε σε μία περίοδο η οποία ο ελληνισμός σιγά σιγά αρχινάει και αφομοιώνεται. Ο Βασίλης, ο Αδραχτάς, τιμή μας που έχουμε ένα τέτοιον άνθρωπο μαζί μας, καθηγητής πανεπιστημίου, μίλησε για τη γλώσσα, την οποία θα πρέπει σιγά σιγά, εάν εμείς προσπαθούμε, θα πρέπει να προσπαθήσει και γενικά η Μητρόπολη να βοηθήσει σε αυτά τα οποία και εμείς χρειαζόμαστε. Μιλήσαμε για οικονομικά και επιχειρηματικά προβλήματα τα οποία υπάρχουν. Μιλήσαν άνθρωποι δαίμονες γύρω από την οικονομία, όπως ο κύριος, ξεχνάω το όνομα του Κώστα, που ήταν με τη Finance, με μια εταιρεία, αλλά υπάρχουν και μερικά άλλα. Υπάρχει το υγειονομικό, υπάρχει το φορολογικό και πάνω απ' όλα για να στηθούν όλα αυτά είναι και η παιδεία, την οποία θα πρέπει κάπως να μπορέσουμε να προστατέψουμε. Οπότε, αν λέω, όπως είπε και ο Γιάννης ο Καλιμάνης προηγουμένως και ο Βασίλης, δεν είναι μόνο αυτό. Τα δικά μου τα εγγόνια σε λίγο καιρό δεν θα μπορούν να μιλάνε ελληνικά. Δεν θα πατάνε, ντρέπομαι που το λέω, σε εκκλησία. Διότι δεν υπάρχουν οι προμαθώνες να δώσουν ένα έμβασμα για να μπορέσουμε και εμείς από το πέρα, παρόλο το οποίο θυσιαζόμαστε, χαλάμε τον περισσότερο χρόνο της ζωής μας για τα κομματικά, αλλά χρειαζόμαστε και μια άλλη βοήθεια, όχι να μου επιτρέψετε τα παραμύθια τα οποία τα ακούμε από το πρωί μέχρι το βράδυ και μερικοί τα καταπίνουμε και άλλοι όχι. Θέλουμε έργα. Αποφασίσαμε εγώ και ο Γιάννης και το επιτελείο του Γιάννη και το δικό μου να μπορέσουμε την Αυστραλία να την ανεβάσουμε πολύ πιο ψηλότερα, γιατί έχουμε την ώρα να εργαστούμε για την πατρίδα μας πάνω απ' όλα, παρόλο από κάθε άλλη διαφορετική κομματική εξέλιξη η οποία θα υπάρχει. Δεν ξέρω αν γίνομαι αντιληπτός. Ίσως και περισσότεροι με θεωρούν λίγο ότι ξεφεύγω, αλλά δεν ξεφεύγω. Είναι αυτό το οποίο εμείς θέλουμε για όλη την ομογένεια γενικά και αυτό το οποίο πολύ σωστά είπε και ο Γιάννης. Το για να
διαμορφωθούν όλα αυτά τα οποία μιλάμε, πολύ καλοί και προλαλήσαντες, θα πρέπει να υπάρχει μία προλαλήσαντες. Αυτό. Θα πρέπει να υπάρχει και μία οργάνωση, δηλαδή να μπορούμε και εμείς να προχωρήσουμε το έργο. Διότι εάν σε κάποια στιγμή παραδώσουμε τα όπλα, να είστε σίγουροι ο ελληνισμός θα υποφέρει. Και κάτι βασικό το οποίο δεν ξέρετε, αγαπητοί μου φίλοι και κύριοι και κυρίες. Η εξωτερική πολιτική της Ελλάδας, θέλετε δεν θέλετε να το πιστέψετε ή όχι, εξαρτάται από την ομογένεια. Σε κάποια στιγμή θα πρέπει να δοθεί μια βαρύτητα στην ομογένεια, να δουλέψουμε σωστά, γιατί όλοι εμείς θα μπορούσαμε πολύ εύκολα να κάνουμε κάτι άλλο, να ψαρεύουμε, να είμαστε με τα εγγόνια μας, που έχω 3 καλή τους ώρα, και να περνάμε την ώρα μας καλύτερα στα τελευταία, μετά από 30 χρόνια της ζωής μας. Από εκεί και πέρα θα πρέπει να προσαρμοστούμε, να οργανωθούμε. Εμείς οργανωθήκαμε και οργανωθήκαμε πολύ σωστά, χάρη στην ομάδα του Καλιμάνη, και το λέω από την καρδιά μου μέσα, για να μας ακούνε όλοι οι πανταχού Έλληνες ότι ενδιαφερόμαστε για τον τόπο μας και για το κόμμα μας βασικά, γιατί αλλιώς δεν θα είμαστε εδώ πέρα, συζητάγαμε σήμερα για αυτό το θέμα. Δεν θα ήθελα να σας κουράσω περισσότερο, αν και τα προβλήματα είναι περισσότερα, αλλά πιστεύω θα τα ξεπεράσουμε. Εμείς κάναμε την αρχή, αλλά βλέπω πολύ σωστά μερικοί διπλωματικά δεν το παρουσιάσανε, ότι από αυτή τη συζήτηση θα πρέπει να υπήρχε και ο συνδετικός κρίκος μεταξύ ομογένειας και Ελλάδας, ο οποίος είναι ο πολύ αγαπητός φίλος, ο κύριος Φόρτομας, που του έμαθα ότι είναι άρρωστος και του εύχομαι περαστικά. Εάν όμως συνεχίσουν τα πράγματα έτσι, θα είμαι δυστυχώς αμήλικτος και δεν θα αρέσει σε κανένα αυτό το πράγμα. Θέλω να προσφέρω. Εάν μου κόψουν τα πόδια ή τα φτερά, θα κάνω και αυτό που πιστεύω εγώ που πρέπει να κάνω για την πατρίδα μου. Έχω καλούς συνεργάτες, έχω τους συνεργάτες, τους φίλους μου στο Σύνε με τον Καλιμάνη και εδώ πέρα, και θα κάνω το καλύτερο για την πατρίδα μου πρώτα και για το κόμμα μου. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Σπύρο μου, φιλιά πολλά. Τάσο τα ίδια και σε όσους εσάς που τα ξέρω τα ίδια. Συγγνώμη που λίγο ξέφυγα, αλλά καμιά φορά ίσως δεν κάνω για πολιτικός, τα λέω όπως είναι τα πράγματα. Δεν χαϊδεύω αυτιά. Λοιπόν, Θανάση, χρειάζονται και τα προσωπικά και οι συγκινήσεις και το emotion. Κατανοητά όλα. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Επειδή ο χρόνος τρέχει, θα ήθελα να δώσω το λόγο τώρα στο Γιάννη του Τρυπηδάκη, από τη δική του εμπειρία, να μας μιλήσει. Βασίλη, ξέχασα προηγουμένως να ευχαριστήσω την κυρία Πέννη Καράκοφ, η οποία είναι, νομίζω, στο γραφείο του Αποδήμων, η οποία κάνει τρομερή εργασία, τρομερότατη εργασία, μια γυναίκα με την κοιλιά στο στόμα που πρόκειται να γεννήσει, και μπράβο της, και καλά που υπάρχουν μερικοί άνθρωποι που ενδιαφέρονται για εμάς. Διότι εάν δεν προσέχουν μια κυρία σαν και αυτή θα είμαι ο πρώτος που θα τους τραβήξω εγώ το αυτή. Εάν οι άλλοι γλύφουνε, όσοι ξέρουν και με ξέρουν πολύ καλά, εγώ δεν έχω γλύψει κανέναν, μην πω την κουβέντα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ, Γιάννη μου. Με συγχωρείτε. Κράτα το εκεί και θα ήθελα να δώσω το λόγο στον Γιάννη. Γεια σου, Σπύρο μου. Γιάννη, το μικρόφωνο σου. Ακούγομαι? Ναι. Ωραία. Λοιπόν, δεν θα μακρηγορήσω γιατί ο χρόνος μας πιέζει πολύ. Ίσως ενδεχομένως να κάνουμε κάποια άλλη ευκαιρία για να αναπτύξω λίγο αυτά τα οποία θέλω να πω. Καταρχήν, εξαιρετικό το πάνελ. Σήμερα εντυπωσιάστηκα από την ευστοχία όλων αυτών που μίλησαν και αυτών που είπανε, βέβαια. Εντυπωσιάστηκα, παρότι οι περισσότεροι είναι πάλι γνωστοί και αγαπητοί φίλοι, και από το Σίδνεϊ και από τη Μελβούρνη κλπ. Αλλά κρατάω, για να πω αυτά που θέλω να πω, την κουβέντα του Σπύρου, ο οποίος μίλησε για μία λέξη η οποία πραγματικά με έκαμε να τριχιάσω.
την εθνική ταυτότητα. Εγώ 45 χρόνια ασχολούμαι σαν δικηγόρος μόνο με τον ελληνισμό της διασποράς, από όλο τον κόσμο. Βλέπω λοιπόν καθημερινά τα προβλήματά τους, τη στεναχώρια τους, το κλάμα τους, την οργή τους για τις σχέσεις με την Ελλάδα. Ποιες σχέσεις? Τις νομικές τους και τις φορολογικές τους. Αυτά φτάνουν σε μένα. Βεβαίως έχει δίκιο ο Βασίλης για τη γλώσσα, βεβαίως έχει δίκιο η Χριστίνα για το κοινωνικό τομέα του θέματος, βεβαίως έχει δίκιο ο Καλιμάνης για όλα αυτά. Όλοι έχετε δίκιο. Αλλά εγώ θα μιλήσω μόνο για την εθνική ταυτότητα. Πώς λοιπόν, αυτά όλα που λέω, τα ξέρει ο κύριος Φόρτωνας. Γιατί ήμουνα στο συνέδριο που είχε γίνει τον Νοέμβριο στη σύνδεση μαζί με τον Βασίλη τον Αδαρτά, στη σύνδεση του ελληνικού επιχειρήν με τους Έλληνες της Διασποράς, και όχι μόνο τα είχα πει γιατί ήμουν ομιλητής εκεί στο συνέδριο, αλλά τα είχα γράψει κιόλας. Τα έγραφα μένουν, τα λόγια πετούν. Και πράγματι έσκυψε στο θέμα ο κύριος Φόρτωνας και πολύ πραγματικά με συγκίνησε αυτό και αμέσως το διαβίβασε αρμοδίως για την πορεία του θέματος. Ποιο είναι το θέμα? Το θέμα είναι ότι οι Έλληνες της Διασποράς, παιδιά, θα το πω με μια κουβέντα, δεν μπορούν να πάρουν ελληνικό διαβατήριο. Και το δεν μπορούνε το εννοώ με την έννοια της μεγάλης, της τεράστιας χρονικής καθυστέρησης. Γιατί? Διότι πλέον, ύστερα από ένα νόμο ο οποίος βγήκε το 21-22 και είπε τέρμα πλέον στο να παίρνουν οι Έλληνες της Διασποράς διαβατήριο από το Ειδικό Ληξιαρχείο Αθηνών, που το παίρνανε την ίδια μέρα. Τέρμα αυτό. Θα πηγαίνετε στα κατατόπους προξενία. Ωραία. Άντε να πούμε, θα το έχουν μελετήσει, θα έχουν δει ότι είναι καλύτερο αυτό το πράγμα για κάποιους λόγους. Δυστυχώς όμως, έτσι δημιουργήθηκε μια τεράστια αύξηση εργασίας για τα προξενία, τα οποία δυστυχώς οι άνθρωποι είναι το προσωπικό των προξενίων επιμελής, βεβαίως. Είναι φιλότιμοι, πάρα πολύ. Είναι εργατικοί, βεβαίως και είναι εργατικοί. Είναι αρκετοί, όχι είναι η απάντηση. Είναι υπερφορτωμένοι. Άρα λοιπόν έχω ακούσει ιστορίες γκραν-γκινιόλ από πελάτες μου για χρόνους αναμονής στα προξενία για να πάρουν το ελληνικό τους διαβατήριο οι άνθρωποι. Έχω ακούσει μέχρι και 2 χρόνια αναμονή. Διάψεψέ με, Γιάννη μου, αν πιστεύεις ότι έχω άδικο σε αυτό το πράγμα. Λοιπόν, τι θέλω να πω με αυτό? Όχι μόνο λοιπόν έγινε αυτό και δημιούργησε φρακάρισμα στα προξενία. Και μιλώντας για Αυστραλία, μην νομίζετε ότι στην Αμερική είναι πολύ καλύτερα τα πράγματα. Σήμερα το πρωί μίλαγα με την συνεταίρο μου στο γραφείο στην Καλιφόρνια και της λέω, για πες μου, τι γίνεται, λέω, με το LA, τι γίνεται με το Σαν Φρανσίσκο, τι γίνεται με το αυτό. Μπήκαμε λοιπόν στο κομπιούτερ, να μην στα απολογώ. Η πρόξενος από το LA μας είχε πει, παιδιά, έχετε υπόψη μας και το βλέπουμε ότι εμείς χειριζόμαστε, μας έρχονται 600 email στην ημέρα. Ξέρετε τι σημαίνει 600 email για τέτοια θέματα επικοότητος ελληνικής? Τεράστιος και απίστευτος φόρτος εργασίας. Έφυγε λοιπόν από το Ειδικό Ληξιαρχείο αυτή η νομική ύλη που ήταν πολλοί και έμπειροι υπάλληλοι και πήγε στα κατατόπους προξενία, τα οποία δυστυχώς είναι υποστελεχωμένα. Αυτή η ιστορία τώρα τραβάει περίπου 4 χρόνια. Έχουμε μπει στον 4ο χρόνο τώρα. Και όσο πάει δεν γίνεται καλύτερη. Να μου πεις, και τι κάνεις γι' αυτό, ρε τρυπηδάκι? Να σας πω τι κάνω. Γράφω στον ημερήσιο τύπο, στην Αυστραλία, στην Ελλάδα, στην Καθημερινή, πρωτοσέλιδο Μιχαήλ Παπαχελάς. Έχω συναντηθεί με 5 υπουργούς, με 2 γενικούς γραμματείς. Τα δίνω και γραμμένα. Εξηγώ, κάνω, δείχνω. Και δυστυχώς αυτό το πράγμα δεν έχει αλλάξει. Εγώ δεν μπορώ να καταλάβω το λόγο, γιατί είναι θέμα, δεν ξέρω, κάποιων θεωρήσεων που είναι πάνω από τη δική μου αρμοδιότητα. Αλλά πρώτον λοιπόν, δεν είναι μόνο το κοινωνικό, Χριστίνα μου, το ότι θέλουμε τα παιδιά μας, ή Θανάση μου, το ότι τα παιδιά μου δεν θα μιλάνε ελληνικά, που βεβαίως έχετε δίκιο σε αυτό. Εγώ πάω στο νομικό, ότι οι άνθρωποι δεν μπορούν να διεκδικήσουν τις περιουσίες τους στην Ελλάδα, να πάρουν πιστοποιητικό πλησιεστέρων συγγενών, να κάνουν αποδοχές κληρονομιάς, να γράψουν τα ακίνητά τους στο κτηματολόγιο, να κάνουν αποποιήσεις κληρονομιών αν υπάρχει κάποιο βάρος. Όλα αυτά δεν μπορούν να γίνουν. Είναι οι άνθρωποι μπλοκαρισμένοι. Και ξέρετε τι λέμε στην Αμερική εμείς? Justice delayed είναι justice denied. Λοιπόν, συνεχίζουμε τώρα. Δεν φτάνει λοιπόν αυτό εδώ που έγινε με τα διαβατήρια.
Τώρα ήρθανε πριν από 2-3 μήνες και βάλαν και πρόσθετο βάρος στα προξενία. Τέρμα, λέει, τα δικαστήρια στην Αθήνα που θα δημοσιεύουν διαθήκες, τώρα τα προξενία θα κάνουν αυτή τη δουλειά. Δηλαδή στο προξενείο δώσανε πρόσθετη ύλη με ένα υλικό το οποίο το χειριζόντουσαν έμπειροι δικηγόροι και δικαστές στο πρωτοδικείο Αθηνών ή όπου τέλος πάντων ήταν. Τώρα όχι, λέει, θα πηγαίνει στα προξενία να γίνουν αυτό. Καταλαβαίνετε λοιπόν ότι πού βρισκόμαστε. Και το τι ακούω κάθε μέρα, δεν θα σας πω για ποιον τα ακούω και τι χειρονομίες κάνουν, δεν θα σας τα πω γιατί δεν έχει κανένα νόημα. Θα σας πω όμως ότι εγώ ίδιος στεναχωριέμαι τόσο πολύ όταν ακούω κλαμμένη τη γιαγιά να λέει, δηλαδή τα παιδιά μου, τα εγγόνια μου δεν τα θέλουν για Έλληνες. Λέω, όχι γιαγιά, δεν είναι έτσι ακριβώς όπως το λέτε, απλά είναι θέμα γραφειοκρατικό, θα γίνει, το φτιάχνουν, προσπαθούν κλπ. Όμως υπάρχει αυτό το τεράστιο πρόβλημα. Δεν ξέρω γιατί δεν έχει φτιαχτεί, αλλά υπάρχει. Τώρα θα βάλουμε και λίγο αλλά το πιπεράκι εδώ πέρα, τη έλλειψη συμβάσεως αποφυγής διπλής φορολογίας Ελλάδος-Αυστραλίας. Ωραία μας τα είπε ο Νίκος ο Καραμάνος, εκλεκτός οικονομολόγος και εγώ προσωπικά τον έχω γνωρίσει και είναι τιμή μου. Λοιπόν, αλλά δυστυχώς, πώς μπορούμε να ζητάμε επενδύσεις από ένα κράτος, την Αυστραλία, που έχει τόσο μεγάλο ελληνισμό. Η Μελβούρνη, ξέρετε ότι είναι η τρίτη μεγαλύτερη ελληνική πόλη έξω από την Ελλάδα. Και να μην έχουμε σύμβαση διπλής φορολογίας με την Ελλάδα, Αυστραλία και να έχουμε με κάτι χώρες, έχουμε με 60 χώρες, με κάτι χώρες που υπάρχουν ζήτημα να υπάρχουν εκατοντάδες Έλληνες μόνον και εδώ που έχουμε τόσες χιλιάδες. Λοιπόν, από το 9 προσπαθώ να κάνω αυτή τη σύμβαση. Ποιος είμαι εγώ όμως? Τίποτα δεν είμαι εγώ. Ένας ιδιώτης είμαι. Προσπαθώ να βάλω μπροστά την κοινότητα, προσπαθούμε να γράψουμε στους Αυστραλούς, να γράψουμε στους Έλληνες, μπας και γίνει κάτι. Ξεκινήσανε τις διαπραγματεύσεις τελικώς, δόξα τω Θεώ, πριν από 3 χρόνια περίπου. Ακόμα προχωράνε αυτές οι διαπραγματεύσεις. Και υπάρχει πρότυπο του ΟΟΣΑ, του OECD. Υπάρχει πρότυπο. Δεν σου λέω θα πετύχουμε τα τέλεια αποτελέσματα, αλλά μία όχι τέλεια διακρατική συμφωνία είναι καλύτερη από το να μην υπάρχει καθόλου, για να μπορούμε επιτέλους να μπούμε στο επόμενο στάδιο, το οποίο είναι η επέκταση των επενδύσεων στην Ελλάδα, που όλοι το θέλουμε. Για πολλούς λόγους το θέλουμε. Άρα λοιπόν, εθνική ταυτότητα, διαβατήριο, προστασία της γης που έχουν από τους γονείς τους, από τους παππούδες τους. Αυτό που εμείς δεν μας νοιάζει, γιατί είναι ένα χωραφάκι, ας πούμε, στην Άνω Κρύα Βρύση. Για αυτόν τον άνθρωπο τον νοιάζει. Γιατί μου λέει, κύριε παιδάκι, είναι το χωραφάκι που ξεκίνησε ο παππούς μου και ήρθε στην Αυστραλία και έχει μεγάλη συναισθηματική αξία για μένα. Πρέπει να το σεβαστούμε αυτό το πράγμα. Έτσι, και τις διαθήκες τους πρέπει να σεβαστούμε, να προστατεύσουν δηλαδή την ιδιοκτησία τους και βέβαια να γίνει κάποτε και αυτή η ρημάδα η σύμβαση να τελειώνουμε με αυτό το θέμα. Ελλάδος-Αυστραλίας. Αυτά είχα να πω. Δεν θα μακρηγορήσω παραπέρα. Ο χρόνος μας κυνηγάει. Ελπίζω να μπορέσω να προστατεύσω. Αλλά να ξέρετε ότι η φωνή της ομογένειας δεν ακούγεται στην Ελλάδα. Ευχαριστούμε Γιάννη. Αυτό θέλουμε, Γιάννη, να ακουστεί. Γιατί πρόκειται για θεμελιακά ζητήματα που ξεκινά κανείς από from scratch που λέμε, από πολύ χαμηλά, για να λύσουμε τα άλλα ζητήματα πιο ψηλά. Δεν ξέρω, Νίκο, αν έχεις να κάνεις ένα σχόλιο, αν θες να κάνεις ένα σχόλιο. Για το θέμα της γραφειοκρατίας για τα διαβατήρια, έχει δίκιο ο Γιάννης σε σχέση με το πώς γίνεται και με το προξενείο, και το ξέρει και ο Υπουργός ο Πλεύρης ότι με τα προξενεία υπάρχει μεγάλο πρόβλημα, γιατί ήμασταν σε μια συνάντηση τέλος πάντων με το Fortune που τον είχαν καλέσει. Η διαδικασία έχει ως εξής γενικότερα. Επειδή η γραφειοκρατία, αυτό που είναι σαν έτσι κεντρική οδηγία, είναι οτιδήποτε γίνεται πρέπει να γίνεται ηλεκτρονικά. Π.χ. πριν χρόνια, εσείς το ξέρετε καλύτερα, για να βγάλεις διαβατήριο στην Ελλάδα, ο Έλληνας που έμενε στην Ελλάδα ήταν project. Για να βγάλεις το διαβατήριο ήταν σαν να έβγαζες, τι να πω, κέρδισες είτε λαχείο είτε έβγαζες διαβατήριο, ή για χαρά περνάμε. Πλέον, από 1η Πρώτου του 2026, η διαδικασία για να βγουν τα διαβατήρια γίνεται πάλι και αυτό μέσω gov.gr. Και βγαίνουν στην Ελλάδα, βγαίνουν εντός 4 ημερών. Τι σχέση έχει, θα μου πεις, αυτό με τα προξενία? Έρχεται λοιπόν η διαδικασία και λέει ότι ο κάτοικος εξωτερικού μπορεί όταν έρχεται στην Ελλάδα σαν τουρίστας, πρέπει να ενεργοποιεί τα στοιχεία του, τα κριτήρια του, τα TaxisNet, ένα e-banking κτλ. Για να μπορεί να κάνει διαδικασίες και εκείνος ηλεκτρονικά. Όσο είναι κάποιος στην Αυστραλία, στη Μελβούρνη κτλ. Και αυτό θα έρθει να ακουμπώσει εντός εισαγωγικών σε μελλοντικό χρόνο με το προξενείο. Η σημερινή κατάσταση είναι αυτό που λέει ο Γιάννης ο Τρυπηδάκης. Έτσι. Και αυτό ισχύει.
Και σε δεύτερο χρόνο θα έρθει να γίνει η ψηφιοποίηση και σε αυτό. Πρώτα βέβαια γίνεται στο κράτος και μέσα, στο σπίτι μας, και μετά γίνεται προς τα έξω, στο σπίτι των άλλων, εννοώ στα προξενία, αυτό εννοώ. Για να μπορέσουμε να παρακάμψουμε και δυσκολίες με τα προξενία, γιατί τα προξενία π.χ. έχουν τεράστιο πρόβλημα ότι δεν έχουν προσωπικό. Π.χ. το προξενείο στις Βρυξέλλες λειτουργεί αμιγώς με πρακτικάριους. Ο νομικός ή νομικός στο Βέλγιο είναι πρακτικάριος. Οπότε καταλαβαίνετε ποια είναι η κατάσταση, έτσι. Αυτό ήθελα να πω για τα Ευχαριστώ πολύ, Νίκο. Θα ήθελα, Γιώργο Παυλή, ως πρόεδρος τοπικής Ανατολικού Σίδνεϊ, αν θέλεις να κάνεις μια τοποθέτηση. Μ' ακούτε? Μ' ακούτε? Ναι. Εντάξει, όλα σημαντικά είναι αυτά που συζητήσαμε απόψε. Ο καθένας που μίλησε έχει ο στόχος τους, τα δικαιώματα τους και έχει πιάσει για αυτά τα σημεία μας έχει αγγίξει για όλους. Αυτό που συζήτησε ο κύριος Νίκος, ο Καραμανός, με το MyGov είναι σημαντικό, γιατί το έχω δουλέψει και εγώ αυτό το σύστημα. Έχω ασχοληθεί και στην Ελλάδα τα τελευταία 20 χρόνια στα κοινά και η Ελλάδα έχει προχωρήσει πάρα πολύ σε αυτό το MyGov στα ηλεκτρονικά και με τα tax, όπως είπες, και με τα φοριακά, όλα αυτά με το MyGov βοηθάει πάρα πολύ. Πιστεύω, όπως μίλησε ο κύριος Νίκος τώρα από την Ελλάδα, αν είχαμε ένα εμπορικό, like a Chamber of Commerce που λέμε, εμπορικό επίβολο από αυτό, σκέψου σε κάθε υπηρεμητήριο, σε κάθε πόλη σαν το Σίδνεϊ, Μελβούνι και Αντελαΐδα, όλα αυτά που είπε τώρα ο κύριος Νίκος, σκέψου τι βοήθεια θα ήταν για τους ομογενείς και τους απόδημους Έλληνες να μπορούν να πάνε σε ένα γραφείο έξω από το προξενείο, γιατί το προξενείο έχει πάρα πολλή δουλειά με αυτά που γίνονται κάθε μέρα. Παρά μπορούσε να είχαμε ένα γραφείο έξω από το προξενείο, με αυτά που έλεγε ο κύριος Νίκος, για κάθε Έλληνας μπορεί να πάει στο γραφείο αυτό να συζητάει, ιδίως για επενδύσεις, για real estate, για νομικά. Θα ήταν ένα καλό βήμα για την Ελλάδα να έχει αυτά τα γραφεία με αντιπρόσωπους, να μπορεί να λύνονται όλα αυτά τις ερωτήσεις. Τώρα είναι ένα κόστος αυτός, αλλά είναι ένα κόστος που πρέπει κάπως και μισά-μισά να πληρώσει η Ελλάδα, μισά η Αυστραλία από τους Έλληνες. Θα είναι ένα καλό εργαλείο για όλους τους, να μπορούμε να ξέρουμε να πάμε, να μπορούμε να ρωτάμε αυτά και να ανοίξει μια πόρτα για να λύνονται όποια αμφιβολία, ερωτήσεις, βασικά από την Ελλάδα, ακριβώς να μπορεί να παίρνει ο καθένας την απάντηση, να προχωρήσει σε αυτά που θέλει ο καθένας, να μπορούμε να έχουμε συνέχεια μια γέφυρα νομικά, οικονομικά, χωριακά, ακίνητα, να ξέρουμε ακριβώς τι γίνεται, παρά να ρωτάμε ένας και τον άλλον και να παιδευόμαστε. Σε αυτό, αν μπορούσε η Ελλάδα να προσφέρει κάπως, να έχουμε αντιπρόσωπους σαν γραφεία, 9 με 5 μέρες τη εβδομάδα, πιστεύω θα ήταν ένα μεγάλη γέφυρα και θα είχε λύσει και λύνεται πάρα πολλά πράγματα έτσι. Γιώργο, σε ευχαριστώ πολύ. Να κάνει ένα σχόλιο πολύ σύντομα επ' αυτού ακριβώς ο Κωνσταντίνος Οσγούρας θέλει να κάνει ένα σχόλιο. Χαίρετε. Θα ήθελα να κάνω ένα σύντομο σχόλιο σχετικά με αυτό που είπε ο κύριος Παυλής. Επειδή εγώ ξεκίνησα την καριέρα μου στον χώρο του διεθνούς εμπορίου από την Επιτροπή Εμπορίου της Ελλάδος στην Αυστραλία και συγκεκριμένα στο Σίδνεϊ,
Ο λόγος που η Επιτροπή του Εμπορίου εδρεύει μέσα στο προξενείο του Σίδνεϊ είναι διότι υπόκειται κάτω από την ελληνική πρεσβεία και κάθε Επιτροπή Εμπορίου κάθε χώρα στην Αυστραλία και σε κάθε χώρα συνήθως εδρεύει στην οικονομική πρωτεύουσα της κάθε χώρας. Και επειδή το Σίδνεϊ είναι η οικονομική πρωτεύουσα της Αυστραλίας, γι' αυτό εδρεύει στο προξενείο. Το πρόβλημα που υπάρχει τώρα, κύριε Παυλή, υπήρχε και τότε, και το 2018. Για να γνωρίζετε περισσότεροι, η Επιτροπή Εμπορίου της Αυστραλίας, η οποία κάθε επίτροπος κάνει εξαιρετική δουλειά, έχει μόνο ένα άτομο, το τονίζω, ένα άτομο για όλη την Αυστραλία, τη Νέα Ζηλανδία και τα γύρω-γύρω νησιά. Δηλαδή, για όλη την Οκεανία, το ελληνικό κράτος έχει μόνο ένα άτομο για να δουλεύει στην Επιτροπή Εμπορίου και τι να κάνει, ουσιαστικά να βοηθάει ελληνικές επιχειρήσεις να εξάγουν σε όλη την Οκεανία και να προσελκύει επενδύσεις στην Ελλάδα. Τότε λοιπόν το 2018, με την τότε εξαιρετική Επίτροπη Εμπορίου που υπήρχε, είχαμε κάνει μια συζήτηση και είχα δώσει και εγώ κάποιες σκέψεις σχετικά με το πώς μπορούμε, σαν ομογένεια, με ποιους τρόπους να ενισχύσουμε την Επιτροπή Εμπορίου ώστε να ενισχύσουμε και την ελληνική οικονομία μέσα από επενδύσεις και εξαγωγές. Τότε η ιδέα που είχα δώσει και μπορούσε να γίνει ήταν να ενισχυθεί με προπτυχιακούς και μεταπτυχιακούς φοιτητές. Δηλαδή, να πηγαίνουν πολλοί προπτυχιακοί και μεταπτυχιακοί φοιτητές τουλάχιστον ένα εξάμηνο, εάν γίνεται να παίρνουν ένα μισθό, πολύ μικρό μισθό, και να κάνουν έρευνες, αλλά παράλληλα να προσφέρουν και μια σταθερή βοήθεια στην Επίτροπη Εμπορίου, έτσι ώστε να γίνει τη δουλειά πιο επαγγελματικά. Ο λόγος που αυτό δεν προχώρησε ήταν διότι υπάρχουν κάποιοι κανονισμοί, δεν ξέρω, νομοθεσίες, δεν ξέρω τώρα τι είναι, που κάνουν πάρα πολύ δύσκολο αυτό το εγχείρημα, γιατί αυτοί οι άνθρωποι πρέπει να ασφαλιστούν. Και προσέξτε τώρα ποιο είναι το πρόβλημα. Το πρόβλημα είναι το εξής, ότι αν πάει κάποιος να δουλέψει για την Επιτροπή Εμπορίου αμυστή, χωρίς να πληρωθεί, δηλαδή να κάνει την πρακτική του, την πρώτη φορά μάλλον του το καλύπτει, την ασφάλεια την καλύπτει, ξέρω εγώ, το Υπουργείο. Τη δεύτερη φορά ίσως να μην την καλύψει. Δηλαδή, αν κάποιος κάτσει για ένα χρόνο και δουλέψει την τζάπα, χωρίς λεφτά να το πω έτσι απλά, ίσως το Υπουργείο να μην του καλύψει την ασφάλεια. Και προσφέρει δωρεάν δουλειά, και ίσως το Υπουργείο να μην του καλύψει και την ασφάλεια. Οπότε αυτή η επιλογή που ξέρω εγώ θα μπορούσε να πραγματικά να βοηθήσει την ομογένεια, όπως είπατε κύριε Παυλή, να έχει δηλαδή μια επιτροπή στο Σίδνεϊ, μια επιτροπή στη Μελβούρνη κτλ. Δεν προχωράει γιατί ή μάλλον από αυτά που κατάλαβα εγώ εργαζόμενος μέσα, το ελληνικό κράτος δεν δίνει την βαρύτητα που πρέπει να δώσει. Γιατί τι γίνεται, όταν ενισχύεις την Επιτροπή Εμπορίου, ουσιαστικά τι κάνεις? Ενισχύεις την ελληνική οικονομία. Ενισχύεις τις εξαγωγές, ενισχύεις τις επενδύσεις. Πώς γίνεται να το κάνεις αυτό όταν για ολόκληρη Οκεανία και μια οικονομία που είναι πενταπλάσια, εξαπλάσια από το ελληνικό κράτος βάζεις ένα άτομο? Ένα άτομο. Δεν γίνεται. Λοιπόν, ήθελα να ρωτήσω εάν οι φίλοι μας από Γερμανία θέλουν να πούν κάτι, ο Τάσος, ο Γιάννης, ο Κώστας, έστω κάτι σύντομο, αν νομίζουν ότι θέλουν να προσθέσουν. Ας πάρω το λόγο. Ο Τάσος Βασιλιάδης. Τάσο, ναι, έχεις το λόγο. Από Στουτγκάρδη εδώ στη Γερμανία. Εγώ πραγματικά θα ήθελα να συγχαρώ τον Γιάννη και τον Θανάση. Βάζω αυτούς μπροστά διότι ηγούνται τη μεγάλη παράταξη της Νέας Δημοκρατίας εκεί. Πραγματικά χαίρομαι που συμμετέχω σε μια τέτοια συνάντηση σήμερα που τέθηκαν θέματα. Αυτά ίσως πολλά να έχουν ξανακουστεί στο παρελθόν, αλλά δεν σημαίνει ότι θα τα αφήσουμε και να περιμένουμε από κάποιους άλλους να μας διορθώσουν τα πεπραγμένα. Εγώ πλέον έχω μια άλλη προσέγγιση. Μετά από, και μιλάω τώρα για την Ευρώπη και συγκεκριμένα την Γερμανία. Όταν έχουμε 60 και 70 χρόνια πλέον παρουσία στη Γερμανία, εσείς φυσικά πολύ πιο περισσότερα, έχω την εντύπωση ότι πλέον δηλώνουμε μονιμότητα εδώ που ζούμε, δηλώνουμε ότι έχουμε και την ισχύ και τη γνώση και δεν περιμένουμε από τους άλλους. Εγώ δηλαδή, επειδή και με το κόμμα ασχολούμαι από το 86, από το 93 μαζί με τον Κώστα Ταφουπάτζη που και αυτός παρακολουθεί σήμερα εδώ την κουβέντα, έχουμε την τύχη να ηγούμαστε τις νομαρχιακές οργανώσεις στον τόπο που ζούμε. Και ζήσαμε πολλά, είδαμε πολλά, είχαμε και καλές εποχές. Τώρα θα θεωρήσω ότι οι εποχές είναι αλλιώτικες, δεν είναι οι κομματικές οι οποίες ζήσαμε εκείνα τα χρόνια, αλλά και πάλι έχει και αυτό την ομορφιά του. Δηλαδή βλέπεις νέους ανθρώπους, τώρα που παρακολουθώ, ανθρώπους με γνώση που ίσως εμείς δεν την είχαμε τότε, και πάνω σε αυτούς πρέπει να επενδύσουμε. Δεν ζητάμε τίποτα από την Ελλάδα, γιατί η Ελλάδα δεν μπορεί να μας προσφέρει τίποτα. Μπορούμε να προσφέρουμε στην Ελλάδα από τον τόπο που ζούμε. Εγώ δηλαδή ζω στη Γερμανία. Το πρόβλημά μου στη Γερμανία είναι να εντάξω τον Έλληνα πολίτη, ο οποίος ζει εδώ, πώς θα βοηθήσει από εδώ που είναι. Τι θέλω να πω με αυτό?
Έχουμε πλέον την 4η γενιά εδώ, οι οποίοι και πολλοί από αυτούς είναι στελέχοι σε επιχειρήσεις, σε πανεπιστήμια, στην κοινωνία μέσα. Αυτοί θα μπορούσαν να βοηθήσουν. Και να πάρω και ένα συγκεκριμένο που αναφέρθηκε. Αν η Ελλάδα δεν λύσει το φορολογικό, εάν η Ελλάδα δεν υπάρχει μια σταθερότητα στην πολιτεία, στο κράτος, δηλαδή γίνονται εκλογές, αλλάζει η κυβέρνηση, αλλάζουν τα πρόσωπα, άντε πάλι από την αρχή, άντε μάνα σε ένα μάνα. Δεν γίνονται αυτά, όλο και το φορολογικό. Εκεί που θα μπορούσαμε, και ακουστήκανε πολλά, και επειδή θέλω να είμαι και εγώ σύντομος, και το οποίο το δούλεψα, θα έπρεπε ίσως να σκεφτούμε τι μπορεί να προσφέρει. Η Ελλάδα έχει πολιτισμό, έχει τη γλώσσα, η οποία και μάλιστα τώρα έχει γίνει και παγκοσμίως γνωστή, διότι έχει αυτή την αναγνώριση. Θα μπορούσαμε να επενδύσουμε στην έρευνα. Έχουμε τόσα πανεπιστήμια στην Ελλάδα, τα οποία είναι ενεργά. Εγώ ζω στη Στουτγκάρδη, που εδώ για πολλούς είναι γνωστή λόγω της Mercedes, της Porsche, είναι εδώ δίπλα μου αυτά τα μέρη. Θα μπορούσαν αυτοί οι άνθρωποι να πάνε και να κάνουν έρευνα στην Ελλάδα. Εγώ είμαι από την Ξάνθη, καταγωγή μου, έχουμε ένα πανεπιστήμιο, Κομοτηνή πιο δίπλα, Αλεξανδρούπολη. Θα ήθελα να δω το ενδιαφέρον της Mercedes να έρθει να επενδύσει στην έρευνα, στην Ξάνθη, στην Ελλάδα και όχι στις Ινδίες. Γιατί πάνε αυτοί και επενδύουν στις Ινδίες, στο Πακιστάν. Έτσι, γιατί να μην επενδύσουν στην Ελλάδα, να απασχολήσουν 1.000-2.000 άτομα, να δημιουργήσουν κέντρα, ούτως ώστε αυτό που εμείς όπου έχουμε σαν πολύτιμο και είναι ο πολιτισμός μας, η γλώσσα μας και πάνω απ' όλα το όνομα, να μπορέσουμε να το εκμεταλλευτούμε. Αυτά εν ολίγης και πάλι συγχαρητήρια σε όλους σας. Κρατάω το σημείωσα κιόλας εδώ και το κρατάω από σένα, Βασίλη, αυτό που ανέφερες Εθνικό Συμβούλιο Παιδείας και να γίνει και εδώ στη Γερμανία, γιατί εδώ υπάρχουν πάρα πολλοί ενδιαφέροντες που όλοι θέλουν να λύσουν το εκπαιδευτικό και κανένας, και μάλλον ο καθένας σκέφτεται την πάρτη του, με λίγα λόγια, όπως φαντάζομαι είναι και σε εσάς, κάπως έτσι. Δηλαδή γίνεται βασιλικότερο του βασιλικού. Αυτό το κράτησα και μάλιστα θα το προτείνω εδώ στην Ομίγυρ, μήπως και βγάλουμε και εμείς κάτι. Σας ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε, Τάσο, να είσαι καλά. Νομίζω ότι ένα πράγμα που ίσως χρειάζεται να συνειδητοποιήσουμε πολύ περισσότερο είναι ότι θα πρέπει να υπάρχει και μια πολύ πιο στενή συνεργασία ανάμεσα στους πυρήνες και τις ομάδες στη διασπορά. Δηλαδή, ανάμεσα στην Αυστραλία και την Γερμανία, την Αυστραλία και την Αμερική, την Αυστραλία και τον Καναδά, την Αυστραλία και την Νότια Αμερική. Η διασπορά πρέπει να ανακαλύψει εκ νέου τον αμφικτιονικό της χαρακτήρα. Και αυτό νομίζω ότι θα μας κάνει πιο ισχυρούς και θα ενδυναμώσει και τη σχέση μας με την Μητρόπολη, αλλά και τις δυνατότητές μας σε παγκόσμιο επίπεδο. Πριν δώσω το λόγο στο... Θα πω για να είμαστε και λίγο πρακτικοί. Να το κάνουμε μέσα από τις κομματικές οργανώσεις χωρίς να κάνουμε κομματικό έργο. Δηλαδή, εμείς αυτή τη στιγμή έχουμε κομματικές οργανώσεις, μπορεί αυτή τη στιγμή να μην λειτουργούν. Εγώ κάποτε είχα 4.812 μέλη εδώ. Και τώρα άντε να είμαι εγώ και κάνα δυο άλλοι. Λοιπόν, Τάσο, χρειαζόμαστε ένα κόμμα πέρα από το κόμμα. Μεγαλύτερο από το κόμμα. Μα δεν κάνουμε πλέον κομματική δουλειά. Εγώ πιστεύω ότι δεν κάνουμε κομματική. Ασχοληθήκαμε με την παιδεία, με τον πολιτισμό. Εμείς εδώ στη Γερμανία είμαστε 5 προέδρους ομαρχιακών, ο καθένας έχει το ρόλο του. Άλλος πάει με την εκπαίδευση, άλλος με τα επιχειρηματικά, άλλος με την τοπική κοινωνία, τα εργασιακά. Το έχουμε χωρίσει αυτό. Απλά και βλέπω το ίδιο γίνεται και τώρα και στο Βέλγιο, στην Αγγλία. Αυτά γίνονται. Μπορούμε να το κάνουμε κομματικά. Θέλω να αναβαθμίσουμε το κόμμα μας. Μετά από 40 χρόνια, 39 χρόνια που ασχολούμαι με το κόμμα, θέλω να το αναβαθμίσουμε. Θέλω αυτή τη στιγμή ο φίλος μας, ο Φίλιππος, ο Φόρτο μας και οποιοδήποτε εκεί πέρα να ασχοληθούν λίγο με το κόμμα της Νέας Δημοκρατίας. Μπορεί να δώσει πάρα πολλά που δεν μπορούν καν να το φανταστούν. Θα ήθελα να προσθέσω και εγώ κάποιες κουβέντες, αν με επιτρέπετε. Ναι, Κώστα, βέβαια. Λοιπόν, καταρχήν να σας χαιρετήσω όλους από το Düsseldorf, από το μεγαλύτερο κρατήδιο της Ρενανίας Βεσφαλίας, το οποίο κατοικούν πάνω από 160.000 Έλληνες. Επαυξάνω όσα είπε ο κύριος Τρυπηδάκης σχετικά με την λειτουργία των προξενείων. Είναι τραγική η κατάσταση. Έγινα μάρτης μιας επισκεπτόμενος για προσωπικούς λόγους το προξενείο, υπάλληλος η οποία λιποθύμησε από την εργασία. Δουλεύουν
12 ώρα και 13 ώρα και παίρνουν και δουλειά στο σπίτι. Τα κενά έχουν ξεπεράσει πλέον το όριο. Και όταν λέω έχουν ξεπεράσει το όριο, για 150.000 άτομα ένα προξενείο, όταν πρωτού μια 25ετία ήταν 3 τα προξενία, τώρα είναι μόνο ένα. Και οι υπάλληλοι αυτή τη στιγμή απουσιάζουν, έχουν -4 οργανικές θέσεις, -3 επιτόπιου προσωπικού. Όποτε γίνεται στις Βρυξέλλες, όπως είπε ο κύριος Καραμάνος, γίνεται σε χειρότερα στο προξενείο τουλάχιστον του Ντίσσελντορφ. Από ό,τι πληροφορούμε και στα άλλα προξενία, τα κενά είναι τεράστια. Θα πρέπει εδώ να επιληφθεί σύντομα η ελληνική πολιτεία. Τα έχω μεταφέρει στο αγαπητό φίλο Φόρτωμα, τον Φίλιππο, τον οποίο είχαμε πρωτού 2 μήνες εδώ. Εύχομαι περαστικά, που δεν μπορεί να είναι σήμερα κοντά μας. Το θέμα της παιδείας θέλει τεράστια ανάλυση, το είπε λίγο ο Τάσος. Υπάρχουν προβλήματα τα οποία σε παγκόσμιο επίπεδο έχουν τις ιδιαιτερότητες τους. Άλλα είναι τα προβλήματα στην Αυστραλία, άλλα στην Αμερική, άλλα στην Ευρώπη. Ακόμη και μέσα στην Ευρώπη, από κρατήδιο σε κρατήδιο διαφέρουν τα προβλήματα. Εκείνο το οποίο έχουμε ζητήσει από την πολιτεία στα συνέδρια τα οποία γίνονται πάντοτε, πρώτου τακτικού συνεδρίου γίνεται το συνέδριο της Ομογένειας και έχουν καταθέσει προτάσεις από όλους και από την Αυστραλία. Θυμάμαι τον κύριο Καλιμάνη που σχεδόν περίπου τα ίδια λέγαμε, αλλά βαρεθήκαμε να επαναλαμβανόμαστε σε κάθε συνέδριο, να προτείνουμε τόμους προτάσεων και η υλοποίηση να είναι μείον του μηδενός. Δεν θα ήθελα να καταγραφώ το χρόνο, θα ήθελα να σας συγχαρώ για αυτήν την διαδικτυακή εκδήλωση προτάσεων. Τα θέματα νομίζω ότι πρέπει η πολιτεία να τα δει πιο κοντά, πιο στενά και αν κάποια στιγμή οι προτάσεις μας εισακουστούν, νομίζω ότι τα 5 εκατομμύρια της διασποράς αξίζουν τουλάχιστον ένα υφυπουργείο εξωτερικών. Η υφυπουργείο εξωτερικών είναι πρόταση η οποία έχει κατατεθεί για να μπορέσουν να λυθούν τα προβλήματα πιο εύκολα και η επικοινωνία να είναι αφίδρομη και πιο σύντομη και αποτελεσματική. Είχαμε προτείνει υφυπουργείο εξωτερικών με 5 γραμματείες για αναήπειρο και στελέχωση με ομογενείς, όπως είπατε και εσείς. Υπάρχουν καθηγητές πανεπιστημίων, υπάρχουν νομικοί, υπάρχουν άτομα τα οποία στο τομέα της πληροφορικής είναι άριστοι και η Ελλάδα έχει πολλά να κερδίσει από την ομογένεια. Έχει πάρα πολλά να κερδίσει σε εθνικά θέματα, τα οποία αυτή τη στιγμή που γίνεται αυτή η συνεδρίαση υπάρχει και τη συνάντηση με τους γείτονες στην Κωνσταντινούπολη του Πρωθυπουργού. Ευχόμαστε και αυτή να ευοδοθεί με επιτυχία. Εγώ εδώ θα σταματήσω. Εύχομαι σε όλους σας υγεία και καλό αγώνα. Ελπίζω στο συνέδριο να μας δοθεί η δυνατότητα να τα πούμε από κοντά. Μακάρι. Λοιπόν, εγώ πριν κλείσω δίνοντας το λόγο στον Παναγιώτη Διαμάντη, τον γραμματέα της τοπικής Δυτικού Σίδνεϊ, θα ήθελα να πω πολύ σύντομα ένα παράπονο για να δείτε ότι υπάρχει ένα ζήτημα εμπιστοσύνης. Το Σίδνεϊ περιμένει, υπάρχει μια δέσμευση από τον πρώην υφυπουργό τον κύριο Κότσιρα, τον νυν υφυπουργό τον κύριο Λοβέρδο, περιμένει να ενεργοποιηθεί η εκταμείευση ενός συγκεκριμένου ποσού για να λειτουργήσει ένα πολύ συγκεκριμένο πρόγραμμα μέσω του Study in Greece. Δεν θα ήθελα να πω περισσότερες λεπτομέρειες, είναι γνωστά αυτά τα πράγματα. Περιμένουν 10 παιδιά, 10 νέοι Έλληνες της διασποράς να έρθουν στην Ελλάδα, να εμβαπτιστούν στον πολιτισμό της Ελλάδας. Δεν καταλαβαίνουμε, εφόσον σε αυτό το επίπεδο υπάρχει η δέσμευση, η απόλυτη δέσμευση, δεν καταλαβαίνουμε γιατί το θέμα αυτό δεν προχωρά. Το άλλο είναι, θα ήθελα ο Γιάννης ο Τρυπηδάκης να δεσμευτεί, να είναι μαζί μας στο επόμενο webinar, βασικός ομιλητής. Το συζητήσαμε κατηδίαν, ξέρω ότι απεδέχθη. Χαίρομαι πάλι λοιπόν που επιβεβαιώνεις, Γιάννη, και θα ήθελα να πω ότι περιμένουμε τον Πρωθυπουργό στην Αυστραλία, περιμένουμε να δείξουμε την εμπιστοσύνη μας στον Πρωθυπουργό, να του δείξουμε ότι εδώ υπάρχει μια ομάδα η οποία πραγματικά θα προσπαθήσει να αναζωπυρώσει την υπόθεση Νέα Δημοκρατία ως κίνημα και ως μια μεγάλη παράδοση ανθρωπιστικών προοδευτικών ιδεών που όλους μας βρίσκει σύμφωνους,
Και με αυτό θα ήθελα να δώσω στον Παναγιώτη το λόγο, να κλείσει ο Παναγιώτης με μια αισιόδοξη νότα. Παναγιώτη, προσπάθησέ το μέσα στα επόμενα 2-3 λεπτά. Να είστε καλά. Ευχαριστώ όλους. Αισιόδοξη νότα. Ευχαριστώ πάρα πολύ, Βασίλη. Συγγνώμη την καθυστέρηση που ήρθα, που μπήκα μέσα στη συνάντηση, στη συνεδρίαση. Είμαι και εγώ εδώ στο Σίδνεϊ, όπως είπε και ο Βασίλης. Εκπαιδευτικός είμαι στο επάγγελμα, με ιδιότητα στην ιστορία και στις μελέτες των γενοκτονιών. Και ειδικά με ενδιαφέρει αυτή η σύνδεση Ελλάδας-Αυστραλίας. Δεν ξέρω αν το είπατε πρωτού, Βασίλη, αλλά φέτος έχουμε 100 χρόνια επίσημων διπλωματικών σχέσεων Ελλάδας-Αυστραλίας. Το γενικό μας προξενείο φέτος κλείνει τα 100 χρόνια, τον Μάιο συγκεκριμένα. Και θα γίνουν κάποιες εκδηλώσεις πάνω σε αυτές. Προχτές έγινε μια πολύ μεγάλη εκδήλωση στη ΛΑΕΔ, στη Λέσχη των Αξιωματικών στην Αθήνα, στο Σαράγλιο το Μέγαρο, για την ημέρα της Αυστραλίας, διοργανωμένη από την πρέσβη, με φωτογραφική έκθεση από 2 ομογενείς φωτογράφους, με θέμα οι Εύζωνες και γενικά οι ομογένειες της Αυστραλίας. Επομένως αυτή η μαγιά, ας το πούμε, η πολιτιστική, η ιστορική, σίγουρα υπάρχει. Το θέμα είναι πώς να το εκμεταλλευτούμε κυρίως στον ελλαδικό χώρο και σαν εμπόριο, δηλαδή τουρισμό, πέρα από τις παραλίες και τα νησιά, γιατί υπάρχει τεράστιο ενδιαφέρον, τουλάχιστον ξέρω εγώ από Αυστραλία, στον τομέα του στρατιωτικού τουρισμού, δηλαδή να πηγαίνουν οι Αυστραλοί σε πεδία που υπηρέτησαν, που πολέμησαν Αυστραλοί, οι προγονείς τους βασικά, οι παππούδες τους και οι θείοι τους και οι προγονείς τους. Είναι ένας τομέας που δεν έχει εκμεταλλευτεί σχεδόν καθόλου η Ελλάδα, παρόλο που υπάρχουν τεράστια, έχουν γίνει κάποιες προσπάθειες, κυρίως όπως είπες, όπως ο φίλος ο Γιάννης, ο Τρυπηδάκης, που ανέφερε για την συμφωνία διπλής φορολογίας. Αν δεν το έτρεχε η Αυστραλία, ο στρατός της Αυστραλίας βασικά, η Λίμνος δεν θα ήταν σήμερα αρχαιολογικό πάρκο στρατιωτικό. Όλο το νησί έχει κηρυχθεί στρατιωτική αρχαιολογικό πάρκο λόγω της απόβασης των Αυστραλών στην Καλύπολη, στη Θρακική Χρόνο το 1915. Κάτι τέτοιες ευκαιρίες ανοίγουν, δεν θυμάμαι ποιος το είπε, νομίζω ήταν ο φίλος από Στουτγκάρτη, ο Τάσος, για έρευνα. Το είπες και εσύ τώρα, Βασίλη, για το Studying Grace. Αυτά δεν είναι μόνο στρατιωτικό τουρισμό. Από εκεί βγαίνουν, μπορούμε να βγάλουμε, υπάρχουν οι ευκαιρίες, υπάρχουν δηλαδή το υλικό, να δημιουργούνται προγράμματα και ερευνητικά κέντρα στον ελλαδικό χώρο για θέματα ιστορίας της Αυστραλίας, της Αμερικής, της Γερμανίας, των οποιονδήποτε. Ένας χώρος, και εδώ θα κλείσω γιατί πήγε και 9,5 ώρα. 9,5 ώρα δικιά μας, έτσι. Νομίζω η Γερμανία είναι στο 8,5 ώρα το πρωί. Δεν ξέρω πόσοι είναι από η Γερμανία στην Ελλάδα. 10,5 ώρα είναι. 10,5 το πάμε για μεσημέρι. Πάτε για μεσημέρι. Εμείς πάμε τώρα για Νάνη. Υπάρχουν αυτή τη στιγμή 90.000 Αυστραλοί πολίτες που μένουν μόνιμα στην Ελλάδα. Είναι μόνιμοι κάτοικοι Ελλάδος. Και είναι οι περισσότεροι σχεδόν όλοι είναι διπλής υπηκότητας. Είχατε πει για υφυπουργείο εξωτερικών, στελεχωμένο από ομογενείς. Αυτή η μαγιά ήδη υπάρχει στην Ελλάδα, τουλάχιστον για Αυστραλία. Και πιστεύω για Γερμανία. Γιατί έχω πάει και Ξάνθη και Κομοτηνή πάρα πολύ. Έχω πολλούς φίλους, ειδικά στο Θηλόριο της Κομοτηνής. Και ξέρω πάρα πολύ ότι είναι πάρα πολύ πρώην Γερμανοί στην Ελλάδα. Επομένως αυτή η μαγιά, αυτό το υλικό υπάρχει. Απλώς πρέπει να βρει το κέντρο τον τρόπο να το εκμεταλλευτεί. Βασίλη, θα κλείσω γιατί όπως με ξέρεις πολύ καλά μπορώ να μιλάω για ώρες. Ωραία. Μην μιλάς όμως άλλο γιατί θα σε καλέσω να είσαι και εσύ ένας από τους βασικούς ομιλητές σε ένα από τα άλλα webinars, έτσι ώστε να αναπτυχθούν αυτά τα ζητήματα που αφορούν την Έλληνο-Αυστραλιανή κληρονομιά, να το πω με μια σύγχρονη ορολογία,
και που είναι πολύ σημαντικά για τις διμερείς σχέσεις των δύο χωρών. Ευχαριστώ όλους σας. Σας ευχαριστώ για τη συμβολή σας. Σας ευχαριστώ για τον χρόνο σας. Ναι. Μπορώ να έχω 10 δευτερόλεπτα. Ναι, να κλείσουμε εσένα. Όχι, δεν θα κλείσετε μαζί. 10 δευτερόλεπτα. Μία παρένθεση. Ήθελα να αγγίσω σε κάτι που είπε στην αρχή, σχετικά με τη γλώσσα. Ότι όλοι οι Έλληνες συμφωνούμε και δεν μπορούμε να έχουμε κομματικές, πολιτικές αντιπαράθεσεις πάνω σε αυτό. Εδώ ήθελα να παραθέσω το εξής, ότι εκεί που δεν περιμένουμε καμία αντιπαράθεση, περιέργως μπορεί να βρεθούν άτομα τα οποία αντιπαρατίθενται επειδή ακριβώς θέλουν να κάνουν αυτό, να φέρουν μια αντιπαράθεση. Οπότε, εδώ έχουμε ανθρώπους που σηκώνουν ζητήματα και κάνουν μια ολόκληρη ιστορία σχετικά με το αν το λιμενικό της Ελλάδος σκοτώνει ανθρώπους και τους σώζει. Περίεργο πράγμα. Εκεί που δεν το περιμένεις. Για να καταλήξω στο εξής, να μην σας κρατάω πολύ, ότι πραγματικά όλοι εμείς και οι Έλληνες που είναι στο εξωτερικό στη διασπορά και οι Έλληνες που είμαστε εντός της Ελλάδος, να προσπαθήσουμε να ισχυροποιήσουμε την παράταξή μας, τη Νέα Δημοκρατία. Είναι αλήθεια ότι εντός της Νέας Δημοκρατίας και η κυβέρνησή μας δεν τα έχουμε κάνει καλά όλα. Δεν γίνονται αυτόματα. Αλλά ο Μητσοτάκης και η κυβέρνηση του ακούει, θέλει να λύσει προβλήματα. Όλα αυτά μπορούμε να τα πετύχουμε χρησιμοποιώντας το μέσο που έχουμε. Εδώ γυρνάω στο Κωνσταντίνο το κύριο Κουπαντσής. Ναι. Ναι, πραγματικά μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε την παράταξή μας ως μέσον για να κάνουμε και πράγματα τα οποία δεν είναι κομματικά, δεν είναι πολιτικά, για να μπορέσουμε να πετύχουμε ορισμένους στόχους. Λοιπόν, εμπρός λοιπόν να στηρίξουμε την παράταξή μας, η οποία μας δίνει τη δυνατότητα να μπορέσουμε να συνομιλήσουμε, να ζητάμε τα προβλήματά μας και να προτείνουμε τις λύσεις. Γιατί εάν αύριο είναι κάποιος άλλος, δεν ξέρουμε τι θα έχει στο μυαλό και τι μπορεί να μας φέρει. Σας ευχαριστώ πολύ και συγγνώμη που σας κρατάω περισσότερα. Μόνο αυτή την παρένθεση. Ευχαριστούμε, Σπύρο. Ήθελα να κλείσουμε με την Πέννη. Πέννη, η τελευταία παρατήρηση, σχόλιο σε σένα. Είδα αυτό που έγραψε στο chat, αλλά μπορεί να το πεις κιόλας. Όλοι σας έγραψα συγχαρητήρια στους ομιλητές, κυρίως στους διοργανωτές για τη σημερινή πρωτοβουλία. Είναι εξαιρετικά σημαντικά και ενδιαφέροντα όλα αυτά που έχετε αναφέρει. Θα μεταφερθεί και το αίτημα αυτό, η εκκρεμότητα που υπάρχει με τη δέσμευση του πρώην Υφυπουργού και του νυν Υφυπουργού σχετικά με την αποταμίευση, δεν ξέρω, εκταμίευση του ποσού για το Study in Greece. Μιλάμε με τον κύριο Μιχαλακέλη. Θεωρώ ότι θα λυθεί άμεσα. Θα σταθώ πολύ σύντομα στην πρόταση δημιουργίας προγράμματος Εθνικής Εμβέλειας Συμβουλίου Παιδείας, που είναι εξαιρετικά σημαντική πρόταση, καθώς και θα προτείνω και ένα πρόγραμμα mentorship των αποσπασμένων εκπαιδευτικών, διότι οι εκπαιδευτικοί που αποσπώνται και δεν αιτούνται κυρίως οι Έλληνες εκπαιδευτικοί να μετακινηθούν σε άλλες υπήρους, είναι διότι έχουν πλήρη άγνοια του καθεστώτος του εκπαιδευτικού, των επιμισθείων, των συμβάσεων που είναι πολύ σύντομες, τριετίας, τετραετίας. Και θα αναφέρω επίσης και το destination marketing που είπε η κυρία Σταυροπούλου, που είναι επίσης εξαιρετικά σημαντικό, καθώς και για τα φορολογικά νομικά θέματα που ανέφερε ο κύριος Καραμάνος και ο κύριος Τρεπιδάκης, που είναι εξίσου σημαντικά. Θα κλείσω όμως λέγοντας για τη δημόσια διαβούλευση που τρέχει μέχρι και την 3η 16 Φεβρουαρίου, 9 ώρα τοπική Ελλάδος. Θα ήταν πολύ σημαντικό να καταθέσετε εγγράφος τις προτάσεις σας για να ακουστούν και στη Βουλή και να επεξεργαστούν από τους αρμόδιους, ώστε να ακουστεί η φωνή σας. Είναι πολύ σημαντικό, εκτός από τα webinar που βιντεοσκοπούνται και αναρτώνται ψηφιακά, διαδικτυακά στις πλατφόρμες, να υπάρχουν και εγγράφος και να υπάρξει μια γενικότερη κινητοποίηση, ώστε αυτά τα αιτήματα να υλοποιηθούν. Θεωρώ ότι όλα είναι προσβάσιμα, όλα είναι εύκολα. Δεν υπάρχει ηλεκτρονική διεύθυνση. Μπορώ να σας επισυνάψω, είδα το comment. Θα σας επισυνάψω το link, είναι στο site της Βουλής. Να μπείτε να καταθέσετε τις προτάσεις σας. Ωραία, ναι, θα το κάνουμε γιατί αν μη τι άλλο αξίζει τον κόπο και θα πρέπει να περάσει σε αυτούς που πραγματικά έχουν την εξουσία και είναι δουλειά τους πραγματικά να διεκπεραιώνουν αυτά τα αιτήματα. Συγχαρητήρια και πάλι, ευχαριστώ. Γεια χαρά σε όλους.
Καλό υπόλοιπο ημέρας και καλό βράδυ σε όλους. Καληνύχτα Γεια από σας, γεια Σίδνεϊ. σας. Καλό βράδυ, καλό απόγευμα. Γεια χαρά. Καλά, γεια σας.